πάντα μέσα στη κλειδί και είναι αφασία. Ο άντρας μου είναι κλεφταράς. Μα άλλος που το παίζει στα πράσα όπως θα πιαστεί και τότε θα τιμωρηθεί. Όλα τα ακούω και όλα τα βλέπω εγώ. Είμαι το μάτι και το αυτί του σπιτιού εδώ. Μα το Μιχαλάκι μου αγαπώ και τον έχω. Αχ, για Θεό! Με οδηγό μου το Θεό και μέντορα το διάβολο πορεύομαι χωρίς μυαλό πίσω από ένα θηλυκό. Τα πλούτη εγώ τα αγαπώ και τα έχω για σημαία. Μα πήγα και έπεσα στα χέρια αυτού του εισβολέα. Είμαι ο κύριος Δελής και είμαι λίγο μερακλής. Δεν είμαι Άγιος σωστός και θα με κάψει ο Θεός. Να σπάσει γκίνια ήθελα, γυναίκα όμορφη να βρω. Της εκκλησίας στα σκαλιά, με χαρά να ανεβώ. Μα έπεσα σε σπήρα, οικογένεια, τρομερή. Με πεθερό απατεώνα και ερωμένη, σατανική. Μικρή κι αθώα είμαι εγώ και το αγόρι μου αγαπώ. Αλλά ο παπάς μου τον μισεί και στον τάφο θέλει να τον δει. Αλλά εγώ επαναστατώ και μαζί του θα κλεφτώ μόλις ενηλικιωθώ. Το όνομά μου Λαμπρινή, το δικό μου Φωτεινή. Παίρνω εύκολα φωτιά. Την ξυνήλα ρε παιδιά. Έχουμε ξενοδοχείο. Που ναι, τρέλα νομίο. Μόλις ήρθε ο ατυχής και ο Άγιος Τελής. Μ' αρέσουνε οι άντρες, μ' αρέσει και ο χρυσός. Μα έπλεξα σε βλάκα ο νούφριος σωστός. Μου χάλασε τα σχέδια, με έκανε ρεζίλι. Γι' αυτό και εγώ κοπάνισα ασπιρίνη για στριχνίνη. Είμαι ο Μιχαλάκης ο Κοντός και είμαι κλέφτης φοβερός. Δεν φταίω εγώ για αυτή την κατηφόρα, φταίνε αυτοί που τα έχουν φατσα-φόρα. Μες του Ντελή το σπιτικό δουλεύω υπηρεσία. Μα εκτός από το κουτσομπολιό κάνω και τη σκηνοθεσία. Εγώ είμαι ο Θανάσης, ο ξάδερφος του Αντρέα. Μαζί κλωθογυρίζουμε και πίνουμε παρέα. Μια γκαρσονιέρα νίκιασα και την παραχωρώ σε παντρεμένους εραστές για να τα κονομώ. Εγώ είμαι ο Μενέλαος, την πέτει έχω γυναίκα. Τρώω μεγάλο κέρατο και παραμύθια φέρτα. Μα εγώ πολύ την αγαπώ και δεν παίρνω χαμπάρι. Και όλοι μου λένε έχεις μυαλό του βάρη. Μιχαλάκι μου, ήρθες. Α, εδώ μου είσαι. Δεν θα ξανακλέψεις Μιχαλάκι μου, μου το υπόσχεσαι. Ξέρεις που με είχανε? Πώς σε είχανε? Στις αναμορφωτικές. Καλά τι νόμιζες? Στις αναμορφωτικές. Καλά τι νόμιζες, πως ήταν φυλακή? Αλλά τι ήταν Μιχαλάκι μου? Σχολείο, Μίνα μου, σχολείο. Σχολείο, 6 μήνες μας είχαν εκεί μέσα και μας κάνανε μαθήματα. Μαθήματα? Σε τι μαθήματα σας κάνανε δηλαδή? Να, πώς να βγούμε εντάξει άνθρωποι στην κοινωνία, καλοί χριστιανοί. Για φαντάσου Μιχαλάκι μου. Δεν μου λες μωρέ Μίνα, μήπως έχει κανένα πιωτό αυτός ο μάπας εδώ μέσα? Ο κύριος Θανάσης. Αυτός. Έλα, κάτσε. Από ποτά άλλο τίποτα. Με τις σουσουράδες που μαζεύει εδώ μέσα. Τι θέλεις, κρασάκι, ουζάκι, τσιπουράκι? Πιάσε ένα τσιπουράκι. Ένα τσιπουράκι, Μιχαλάκι μου, ένα τσιπουράκι. Αλλά δεν θα ξανακλέψεις, μου το υπόσχεσαι. Πάλι τα ίδια. Για στάσου μωρέ Μίνα. Και σάπους που έκλεψα τότε έφταιγα εγώ. Αλλά? Αφού αυτός ο Τρίγας ήταν και στυλώθηκε μέσα στο πράγμα έτσι και είχε φάτσα φόρα το πορτοφόλι. Να εδώ. Και τι έκανες εσύ Μιχαλάκι μου? Τι να κάνω. Άπλωσα το χέρι και το πήρα. Κλατς. Είδες όμως πως το πλήρωσες, 6 μήνες φυλακή. Είσαι όμως ένας εσύ, έλα, για μας, αλλά μου το υπόσχεσαι ότι δεν θα το ξανακάνεις. Να, αυτό είναι το τελευταίο. Πότε το βούτυξες αυτό, βρε? Σήμερα το πρωί. Καλά, μόλις βγήκες από τη φυλακή. Μόλις πήρα το τραμ, να σου ένας κοντός σαν εμένα και σκάει μύτη και είχε φάτσα φόρα και αυτό στο πορτοφόλι. Να εδώ. Και τι έκανες? Τι να κάνω, αντέχεις, δεν αντέχεις, άπλωσα το χέρι και το πήρα. Κλατς. Καλά, βρε, καλά. Τόσο καιρό εκεί μέσα στις αναμορφωτικές που σε είχανε. Τόσα μαθήματα σου κάνανε, τίποτα δεν έμαθες. Μίνα μου, σε αυτούς πρέπει να κάνουμε μαθήματα και όχι μόνο σε εμάς. Να μην έχουν φάτσα φόρα τα πορτοφόλια, γιατί εγώ αν θα δω να σκάνε μύτη τα λεφτά, δεν αντέχω. Αμάν, έλα, ο
Ο κύριος Θανάσης. Αμάν. Δεν πρέπει να σε δει Πού να εδώ. πάω? Κρύψου, έλα. Όχι, δεν θα σε δει. Εδώ, πες κάτω. Εδώ είσαι. Κύριε Θανάση, εδώ είμαι, εδώ. Εσείς πώς και από εδώ τέτοια ώρα? Έχω ραντεβού με έναν κύριο. Κύριο το λέμε τώρα, κύριε Θανάση, κύριο, Κύριος και να τελειώνεις γρήγορα γιατί όπου να είναι θα έρθει. Να μην σας γυρίσω και λίγο μέσα. Πουλάκι μου. Μήνα, παιδί μου. Ορίστε. Αλήθεια, εκείνος ο ραβωνιστικός σου βγήκε από τη φυλακή. Βγήκε. Α, βγήκε. Ναι. Πότε βγήκε. Σήμερα το πρωί, κύριε Θανάση, σήμερα το πρωί. Δεν φαντάζομαι να τον ξαναφέρεις εδώ μέσα. Εγώ. Που τέτοιο πράγμα, κύριε Θανάση, πότε τον έφερα για να το φέρω και τώρα? Όπως τον έφερνες παλιά και με κατάκλεβε. Όχι, τώρα έγινε πάρα πολύ καλός άνθρωπος. Να σας πω γιατί εκεί που τον είχανε, του κάνανε μαθήματα. Και σε ποια φυλακή τον είχανε. Στις αναμορφωτικές. Α, καλά. Ναι. Μπράβο, πουλάκι μου. Άντε, τελειώνει και φεύγεις. Μάλιστα. Έλα κι εγώ. Έλα, ναι. Ναι, ο Θανάσης είμαι. Λοιπόν, σε παρακαλώ, δικαιολόγησε με στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Είμαι στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Συνεδρίαση που έχουμε σήμερα. Σε παρακαλώ, δικαιολόγησε. Ναι. Ναι, ρε, σκάσε, μη γελάς. Γκαρσονιέρα είμαι, ναι. Ναι, δεν πρόκειται για προσωπική επιχείρηση. Παρακορώ την γκαρσονιάρα σε πρόσωπο σοβαρό και παρεσήμαντο. Ναι, στον κύριο Πρόεδρο. Ναι, μη γελάς, μωρέ, καημένε. Ναι, ρε, στον Αντρέα. Τελειώνει. Όσο γι' αυτό ανάκριση κανονική. Ποιος μένει πάνω, ποιος μένει κάτω, ποιος μένει δίπλα. Ποιος είναι ο χειρουρός. Λες να με γνωρίσει κανένας. Έφτασε στο σημείο ρε να με ρωτάει ποιοι περνούν από το δρόμο για το όνομα του Θεού. Έφτασε, έλα, δικαιολόγησε με, έλα, σε αφήνω, γεια. Καλώς τον Αντρέα. Άσε. Έλα εδώ, βρε παιδί μου, τι έγινε, το βρήκες εύκολα το σπίτι. Τώρα τρακαριστήκα με έναν στην πόρτα. Γνωστό σου. Όχι. Τότε λοιπόν. Να με κοίταζε όμως. Έλα μωρέ Αντρέα, πες μου, σ' αρέσει η γκαρσονιέρα. Παράδεισο ρε, πολύ ωραίο το έκανες. Μπράβο. Μα δεν σου το είπα. Θα βολευτείς. Τι ώρα είναι το ραντεβού σου. Στις 6. Εσύ 5:30 ακόμα. Νωρίς με κουπανίστηκε. Για να πάρω λίγο τον αέρα, πρέπει να δω λίγο τα κατατόπια. Έλα βρε, κάτσε εδώ. Εδώ, βολεύει, ρε. Σ' αρέσει η διακόσμηση. Αμέ, πολύ ωραία Μα ξανά. και της κυρίας θα της αρέσει. Και της κυρίας θα της αρέσει. Είναι καλή. Και λεπούρη, ξάδερφε, άστα. Λεύτερη, παντρεμένη. Παντρεμένη, Τι λες βρε κύριο, και είναι όμορφη. άγγελος του Θεού. Δηλαδή πρόκειται περί πολύ σπουδαίας κατάκτησης. Μεγάλη υπόθεση, ξάδερφε. Δεν μου λες. Αμαρτάνω, μωρέ Θανάση. Εσύ τι νομίζεις ότι αμαρτάνεις. Όχι. Τότε λοιπόν. Να λέω να μην είμαι και επίοικης με τον εαυτό μου, κατάλαβες. Όχι μωρέ Αντρέα, σαν παιδί κάνεις. Ξέρεις καιρό. Την ξέρω και την παραξέρω. Αλλά δεν τσιμπούσε ρε ξάδερφε, τώρα τσίμπησε. Και γι' αυτό έτσι λοιπόν είπα ότι θέλω ένα πολύ ωραίο μέρος κρυφό και πιο σουλοπωμένο, κατάλαβες. Θα βολευτείς εδώ. Θα βολευτείς. Ναι, είναι πολύ ωραία. Πόσο πληρώνεις εδώ ρε ξάδερφε. 4.500 όπως είναι επιπλωμένη. Χαλάει τα λεφτά, φανταστικά είναι. Εκεί μπαράκι, σοκολατάκια, ξηρούς καρπούς, βερμούτ, κονιάκ, λικέρ, τσίπορο, ούζο, ό,τι γουστάρεις. Εντάξει είναι. Λοιπόν, μια τέτοια κυρία σε ένα τέτοιο ωραίο και κρυφό μέρος έπρεπε να τη φέρω. Γιατί ξέρεις, είναι λίγο ιδιότροπη. Έτσι, Ναι, ρε ξάδερφε, είναι πολύ καλή κυρία, εντάξει σε όλα της, λίγο ιδιότροπη, αλλά καθώς πρέπει. Βρε, άιντε, άσε με, καθώς πρέπει. Τώρα γιατί γελάς, Γιατί γελώ. Καθώς πρέπει και τρέχεις γκαρσονιέρες. Έλα βρε Θανάση, τώρα μην νομίζεις ότι είναι καμιά εύκολη. Ξέρεις τι τράβηξα βρε, ξέρεις. Έλειωσα παπούτσια με για να τη φέρω βόλτα. Ξέρεις τι δώρα της έχω κάνει. Δεν τα παίρνει. Με το ζόρι καημένη. Πάλι καλά. Δεν μου λες, αμαρτάνω μωρέ Θανάση. Έχεις τύψεις. Όχι. Τότε λοιπόν. Όχι επειδή είμαι παντρεμένος λέω. Καλά, ο πρώτος ή ο τελευταίος είσαι. Αυτό λέω κι εγώ σαν πως ο πρώτος ή ο τελευταίος. Αλλά είναι και εκείνη η 7η εντολή μωρέ. Ου μισεύσεις. Πρώτη φορά την παραβαίνεις. Όχι. Τότε λοιπόν. Εντάξει δεν είμαι. Εντάξει. Όχι, γιατί ξέρεις και αυτή η 7η εντολή, μην νομίζεις τώρα, έχει ξεφτύσει. Δεν έχει ξεφτύσει, ρε. Οι πιο πολλοί την παραβαίνουν εδώ μέσα. Τι ρε ξάδερφε, καλά εγώ τις αγαθοεργίες έτσι τις κάνω. Δεν θα με συγχωρήσει ο Θεός.
Τι λέτε, ρε παιδιά, θα με συγχωρήσει. Ναι, τζάμπα τις κάνω, ρε ξάδερφε. Δεν δικαιούσε και εσύ πρέπει μια μικρό απόλαυση Ναι, σε μωρέ. αυτή τη ζωή. Τόσα χρόνια πρόεδρος σε συλλόγους και σωματεία, μωρέ. Τζάμπα τις κάνω αυτές. Δεν σου είπα δικαιούσε μικρό απόλαυση. Έτσι είναι, έτσι είναι. Έχω πρώτο ραντεβού λοιπόν με την κυρία. Σήμερα, Ναι, ξάδερφε, και τα κάτσε να πρώτη στα φορά πω. βγαίνεις. Κάτσε να στα πω τι έγινε. Λοιπόν, οργανώνω ένα σενάριο για να έρθω εδώ σήμερα το απόγευμα στο σπίτι. Και εκείνη τη στιγμή, τελευταία στιγμή δηλαδή, με φωνάζει η Λουκία και μου λέει «Αντρέα, δεν θα πας πουθενά. Σήμερα θα έρθει ο γαμπρός». Ποιος γαμπρός? Για τη μερούλα. Τι λες βρε θηριό? Ρε εσύ ξάδερφε, βρήκες γαμπρό για τη μερούλα και δεν λες τίποτα. Εγώ το βρήκα. Μονάχη της το βρήκα. Α, τη μαϊμουδίτσα, ώστε μονάχη της είναι. Ναι ρε ξάδερφε, καλά έχω εγώ καιρό τώρα να ψάχνω γαμπρούς. Εμένα με τρώνε σύλλογοι βρε ξάδερφε. Μα δεν Αφού σε το ξέ- ξέρεις, Μα αφού δεν το σε ξέρω, ξέρεις μωρέ, βρε. Αντρέα. Άμα δω φτωχό, σπαράζει η καρδιά μου. Μάλιστα, πολύ Ναι, ωραία. αλλά όλα παντζάμπα ρε παιδί μου, εκτιμιούνται οι θυσίες. Μέχρι και κλέφτη φτάσαν να με λένε. Σώπα! Ναι βρε, αχαριστία και το γονέο, ναι. Αλλά τα βλέπω Θεός βρε αυτά από εκεί πάνω και γράφει, τα γράφει όλα. Και ποιος σε είπε κλέφτη? Άστα και δεν θέλω να τα θυμάμαι καθόλου, Δεν θέλω να τα θυμάμαι καθόλου γιατί είναι το μόνο που με πειράζει. Έλα μωρέ. Δεν είμαι κανένα εσύ κακός βρε Θανάση, αλλά καμιά ώρα άντε γιατί θα τους πάρω διάλογο του πατέρα του. Έλα βρε αγόρι μου, δεν πειράζει βρε, έλα άστα αυτά, πες μου, είναι καλός ο γαμπρός. Πού να ξέρω εγώ, σαν που τον είδα. Αυτή τώρα τελευταία είπε το γνώρισε και θα έρθει σήμερα λέει για να το γνωρίσουμε κι εμείς. Και την κοπάνισες από το σπίτι. Αμαρτάνω μωρέ Θανάση. Έλα μωρέ τώρα, δεν πειράζει, για λέγει, για προχώρα. Δεν μου λες, δεν πιστεύω να μας δει κανένας εδώ μέσα. Και άμα σε δει που σε ξέρει. Δεν πιστεύω να σου ξεφύγει και κανένα όνομα. Χριστός και η Παναγία, άντε ρε πάμε μέσα να δεις το υπόλοιπο. Άντε πάμε να δούμε το υπόλοιπο. Έλα τώρα που φύγανε, σε παρακαλώ, βγες, σήκω. Άσο ρε μήνα. Γιατί τραβάς, έχουν πλάκα αυτοί. Βρε πλάκα έχουν, αλλά άμα σε δει εδώ μέσα ο κύριος Θανάσης θα με σκοτώσει. Και τι πρέπει να Έρχονται, στο παραβάνω. Α, κύριε Θανάση. Εδώ είσαι Εδώ είμαι ακόμα, τι να κάνω, έχω λίγες δουλίτσες. παραδουλεύτρα, Όχι βρε, η κόρη του θηρορού είναι, έρχεται και συγκυρίζει. Έλα με είδε όμως. Ω, καλή είναι και που σε ξέρει. Κοιτάει βρε, κοιτάει. Βρε, είναι καλό παιδί σου. Θα τη κολλάς τώρα ρε Θανάση, Είναι. να τελειώνουμε. Ορίστε. Άντε πουλάκι μου, άντε πήγαινε. Ναι. Άντε πήγαινε. Να μην τελειώσω λίγο και μέσα. Όχι, όχι, μην τελειώσει. Πρόσεξε, μήνα. Ναι. Πουλάκι μου, έλα λίγο. Πάρε αυτή τη γλάστρα. Μάλιστα. Εσύ δεν την περιποιηθείς, θα πέρεις τα ξερά τα φύλλα, θα την ποτίσεις, καταλαβαίνεις. Εντάξει, έτσι. κατάλαβα, ναι. Ναι, και πρόσεξε να μην κάνεις καμιά ζημιά. Ούτε έκανα εγώ ζημιά, κύριε Θανάση, για να κάνω τώρα. Έλα, πήγαινε. Θανάση, δεν πιστεύω να είναι καμιά μαρτυριά. Όπα καημένε, σαν παιδί κάνεις. Αλλά πες μου τελικά, πώς γνώρισε η μερούλα του γαμπρό. Α, από ένα πορτοκάλι. Πορτοκάλι. Ναι, ερχόταν στον δρόμο και κρατούσε κάτι πορτοκάλια, τη πέφτει ένα λοιπόν, ερχόταν αυτός ο νεαρός από πίσω, το πατάει, πέφτει κάτω και σπάει το πόδι του. Μωρέ, τύχη. Ρε τυχεράκιας είναι σου λέω. Γιατί αν αρέσει και σε μένα και πάρει τη μερούλα, έχει και 100.000 πρίκα, κατάλαβες λίγο το έχεις τώρα. Βεβαίως. Δεν μου λες αμαρτάνω ρε ξάδερφε. Τώρα, εδώ που τα λέμε αμαρτάνεις λίγο. Ναι, θα τα πω μωρέ όλα στο ξομολόγο. Αλλά να χάσω πάλι ένα τέτοιο κελεπούρι, ο γαμπρός θα ξανάρθει βρε. Αυτή θα ξαναρχόταν. Όπως και να έχει, αμαρτάνεις. Θα τα πω όλα στο ξομολόγο. Γιατί ξομολογέσαι. Εγώ, βέβαια, εσύ δεν... Αμπά. Δεν κάνεις καλά, ξάδερφε. Μια φορά του χρόνου εγώ πηγαίνω και τα λέω όλα και τα ξεφορτώνομαι. Και μόλις θα ξεφορτωθείς, την άλλη μέρα αρχίζεις πάλι. Άλλο αυτό ρε ξάδερφε τώρα. Μωρέ Αντρέα, 6 παρά 10. Ναι, 6 παρά 10, πρέπει να φύγω. να πας στο καλό ρε ξάδερφε. Δεν πιστεύω να μας ενοχλήσει κανένας εδώ μέσα. Έτσι. δεν πρόκειται, έλα. Έλα. Πάρε το κλειδί. Καλή διασκέδαση. Άντε να πας στο καλό ρε ξάδερφε, ευχαριστώ πολύ. Ιδού λοιπόν εγώ εν το οίκο της απολίας. Ωρε κόμματος που έρχεται. Τι κόμματος που έρχεται. Αλλά με αυτά που κάνω θα πάω στην κόλαση. Δεν το γλιτώνω. Τι να κάνω. Ελέησον με ο Θεός. Ελίγησε η σάρξ μου ως η κάλαμος εν τη έρημη. Θα σωθώ. Θα πάω στον εξομολόγο και θα κάνω μετάνιες. Όσες μετάνιες μου πει ο εξομολόγος θα τις κάνω. Συνέχεια μετάνιες. Πολλές μετάνιες, ό,τι πει ο εξομολόγος θα κάνω μετάνιες
Μετάνιες. Ήρθε το πουλάκι μου. Καλώς το μου. Αχ, τι μου κάνατε, κύριε Πρόεδρε, τι μου κάνατε. Δεν θα σας το συγχωρήσω ποτέ αυτό που μου κάνατε. Ποιο πουλάκι μου, τι σου έκανα πουλάκι μου. Μα να με φέρετε εδώ μέσα. Πω. Γιατί, ωραία δεν είναι εδώ μέσα. Άσχημα είναι. Αλήθεια, τι είναι εδώ μέσα, τι είναι εδώ. Τίποτα πουλάκι μου, μια γκαρσονιερίτσα είναι. Καρσονιέρα, και μου το λέτε κιόλας. Μα τι, αν σου έλεγα πουλάκι μου ότι είναι η Αμητρόπολης, θα με πίστευες? Αχ, πως ντρέπομαι. Μα για ποια με περάσατε, πως τολμήσατε πρώτα να διανοηθείτε ότι θα μπορούσα εγώ να έρθω ποτέ σε καρσονιέρα. Έτσι λοιπόν, ήρθες όμως, δεν ήρθες. Ήρθα, έτσι λέτε εσείς. Ξέρω εγώ, εσύ τι λες? Οι άντρες, οι αιώνιοι άντρες. Αν ξέρατε τι μου στοίχησε εμένα η σημερινή μέρα, τι αγωνία, τι φόβο, τι πανικό, τι δισταγμό. Ωμα είναι φοβερό. Είναι τρομερό, κύριε Πρόεδρε. Δεν μπορείτε εσείς να διανοηθείτε την ψυχική αναστάτωση μιας τίμιας γυναίκας που παρασύρεται και πάει για πρώτη φορά σε καρσονιέρα. Λοιπόν αυτό δεν μπορούσα να το φανταστώ. Αχ, τι θα λέτε τώρα εσείς για μένα? Τι να πω πουλάκι μου, έκανες πολύ καλά που ήρθες. Ήρθα, έτσι λέτε εσείς, Μα γιατί δεν ήρθες Δεν με ρωτάτε πως ήρθα. Μεταξύ δεν ήρθες. Δεν πρόκειται γι' αυτό. Μα τότε δυσκολεύτηκες να βρεις το σπίτι. Αχ, δεν πρόκειται ούτε γι' αυτό. Μα και τι πρόκειται πουλάκι μου, τότε θα με τρελάνεις. Είναι άλλα πράγματα, κύριε Πρόεδρε, που εσείς δεν μπορείτε να τα καταλάβετε. Να, καθώς ερχόμουν στον δρόμο, ένιωθα ότι όλοι με κοιτούσαν, όλοι με παρακολουθούσαν, όλα τα βλέμματα ήταν στραμμένα επάνω μου και σαν να με έδειχναν και έλεγαν «Αυτή είναι που πάει στις γκαρσονιέρες, νάτι, αυτή είναι που πάει στις γκαρσονιέρες». Νόμιζες, δεν Έτσι έλεγαν. νόμιζα. Έλα τώρα γδίσου μπέτι μου. Πώς είπατε? Τέλος πάντων βγάλε αυτό το γονατικό μπέτι μου γιατί δεν κάνει λίγο ζέστη εδώ μέσα. Έχει πολύ ζέστη. Ναι πουλάκι μου, κάνει πολύ ζέστη. Τι του φέρα. Έλα πουλάκι μου. Το δαχτυλίδι. Τι του φέρα. Το δαχτυλίδι. Να το. Μα είστε τόσο καλός, τόσο ευγενικός, τόσο λεπτός άνθρωπος. Είναι το δεύτερο δώρο που μου παίρνετε. Το πέμπτο είναι, αλλά δεν πειράζει. Αυτό μου πήρατε? Γιατί Πέτη μου αυτό δεν μου δείξες στη βιτρίνα? Όχι κύριε Πρόεδρε. Αυτό είναι μονόπετρο. Ήταν το άλλο με τις 3 πέτρες. Πόσο το πήρατε αυτό? 5.000. 5.000, μα γιατί πήρατε το ακριβό? Το άλλο ήταν φθηνότερο. Είχε μόνο 10.000. Και ήταν φθηνότερο. Βεβαίως, κατά 5.000 φθηνότερο. Πώς τα λογαριάζεις έτσι παιδάκι μου, θα με τρελάνεις. Μα είναι απλούστατο. Η μία η πέτρα έχει 5.000, σωστά. Οι 3 οι πέτρες έπρεπε να έχουν 15.000. Ναι. Κι όμως, εκείνο είχε μόνο 10. Εντάξει, έλα βολέψου τώρα με αυτό και άλλη φορά θα. Κύριε Πρόεδρε, ξέρετε είμαι πολύ ιδιότροπη σε αυτά τα πράγματα. Δεν το θέλω, είναι κάτι ανώτερο από τις δυνάμεις μου και μόνο που το είδα αρρώστησα. Μα γιατί Πέτη μου, αυτό δεν μου έδειξε στη βιτρίνα. Όχι, μου χάλασε όλο μου το κέφι τώρα με αυτό το δαχτυλίδι. Έλα, εντάξει, βολέψου τώρα με αυτό και άλλη φορά. Έλα, Πέτη. Λόγω τιμή σας λέω, κύριε Πρόεδρε. Τα μπιζού προπάντων ασκούν μια περίεργη επίδραση επάνω μου. Και όταν είναι κάτι που δεν μου αρέσει, αμέσως αρρωσταίνω. Με πιάνει πνίξιμο πονοκέφαλος. Σοβαρά. Ναι, τώρα κι όμως έχασα όλο μου το κέφι. Δηλαδή, Πέτη μου, τώρα πρώτη φορά βρεθήκαμε εδώ και θα μου είσαι άρρωστη. Μα σας λέω, είναι κάτι ανώτερο από τις δυνάμεις μου. Τότε λοιπόν, αν πήγαινα να πάρω το άλλο, θα γιατρευόσουν. Δεν θέλω να κάνετε τώρα τον κόπο. Εντάξει, τότε να πάω αύριο. Ναι, αλλά και εγώ πάλι, πώς θα περάσω απόψε τη βραδιά μου, Δηλαδή, δεν λέω να πάτε και να μου το πάρετε τώρα. Αλλά αν θέλετε να πάτε, εγώ δεν θα σας εμποδίσω. Να πάτε. Μα τι λες τώρα πουλάκι μου να καταλάβω. Τέλος πάντων, να πάω, δεν λέω να μην πάω. Θα πάρω γρήγορα ένα ταξί και σε 10-15 λεπτά επέστρεψα στα γρήγορα. Au revoir. Au revoir πουλάκι μου, au revoir. Αχ, τι ωραία που είναι εδώ μέσα και το διαμέρισμα είναι καταπληκτικό. Πάω να κοιτάξω λίγο από εκεί. Έλα. Φύγε τώρα που φύγανε, φύγε. Μην κάνεις έτσι. Έχουν πλάκα αυτοί. Έχουν πλάκα, αλλά αν σε δει. Δράμα εδώ. Έρχεται, γρήγορα. Ποια είσαι εσύ? Εγώ είμαι η Μίνα, η κόρη του Θηρορού. Και πώς μπήκες εδώ μέσα? Έχω κλειδί, κυρία.
Μου το έχει δώσει ο κύριος Θανάσης και προσέχω λίγο το σπίτι. Και ποιος είναι ο κύριος Θανάσης? Ο κύριος Θανάσης είναι αυτός που έχει το σπίτι. Μου έδωσε αυτή τη γλάστρα να την προσέξω και να τη βάλω στο παράθυρο. Δεν τον ξέρετε? Λοιπόν, άσε αυτή τη γλάστρα, θα την τακτοποιήσω εγώ και άλλη φορά δεν θα μπαίνεις χωρίς να χτυπάς, ακούς? Εσείς ποιο περιμένετε εδώ Να μην μέσα? σε νοιάζει που θα μου κάνεις και ανάκριση. Ορίστε μας. Ορίστε που με έφερε αυτός ο βλάκας. Να με γνωρίσει και κανένας εδώ μέσα, να έχουμε άλλα. Το κεφαλάκι μου βλάκα, λύση εδώ! Το κεφάλι μου! Ποιος πέταξε την γλάστρα! Ποιος πέταξε την γλάστρα! Αχ, Θεέ μου, τι έπαθα, τι ήταν αυτό που έπαθα? Κάτε το κορόιδο, δεν μιλάτε! Τώρα θα φωνάξω την αστυνομία! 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 Κύριε, σας παρακαλώ πολύ, μη φωνάζετε. Εσείς πετάξατε την γλάστρα, κυρία μου! Πώς λέγεστε, τα στοιχεία σας! Τα στοιχεία σας! Αχ, τι αναποδιά είναι αυτή σήμερα. Πω, γρουσούζει και η καρσονιέρα. Ρεζίλη θα γίνω εδώ μέσα. Καλέ, αυτός νομίζω ανεβαίνει κιόλας. Τι κατάσταση είναι αυτή, κυρία μου! Αχ, στο κεφάλι σας χτύπησε. Εδώ ακριβώς ήταν! Μας το σημάδι με βάλατε! Καλά, πώς σας έπεσε κουζόν γλάστρα! Μου γλίστρισε από τα χέρια. Στραβωμάρα έχετε! Αχ, σας παρακαλώ πολύ, κύριε. Παρακαλώ, τι σας παρακαλώ! Σας κοπανίσω εγώ μια μήνυση τώρα να δείτε! Καλέ, μην κάνετε έτσι και φαίνεστε ένας κύριος τόσο ευγενικός. Πα, και επειδή είμαι ευγενικός πρέπει να τρώω γλάστρες στο κεφάλι! Αφήστε που νομίζω ότι μπέκανε και καρούμπαλο! Πού έχετε έναν καθρέφτη, έχετε έναν καθρέφτη! Καθρέφτη. Ναι, έναν καθρέφτη! Έχω στην τσάντα μου καθρέφτη. Ορίστε. Ρίξτε μια ματιά. Κοίτα μαλλί! Κοίτα μαλλί, κοίτα χάλια! Δώστε μια τσατσάρα. Έχω και τσατσάρα, ναι. Ορίστε. Ορίστε χάλια. Αφήστε που νομίζω ότι με έκανε και τραύμα. Δώστε μου λίγο ιόδιο. Ιόδιο. Ναι, ιόδιο. Αχ, δυστυχώς, κύριε. Τι δυστυχώς, δεν έχετε ιόδιο. Σταθείτε να πάω λίγο μέσα να κοιτάξω. Άντε λοιπόν, πάρτε τα πόδια σας. Να του πάρει ο διάολος να πάρει. Μουσκεμα με έκανε και το σακάκι μου. Δεν έφτανε κοζάμ γλάστρα, ήταν και φρεσκοποτισμένη. Την κουπανάς τώρα μια μήνυση να βάλει γνώση. Πού πήγε αυτή. Καλέ κυρία πώς σας λέτε. Καλέ, γιατί φωνάζετε έτσι. Άντε καλέ, πού είστε. Έψαχνα για ιόδιο. Πού το. Δυστυχώς δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Να πάτε να μου βρείτε. Πού να πάω να σας πω. Έξω στα φαρμακεία, να πετάτε γλάστρες, ξέρετε, να μου βρείτε λίγο ιόδιο, δεν ξέρετε. Αχ, σας παρακαλώ πολύ, κύριε, μην κάνετε έτσι. Ειλικρινά σας μιλάω, δεν έχετε κάτι το σοβαρό. Καθίστε και θα σας το περιποιηθώ εγώ το τραύμα. Μια χρατζουνίτσα πια είναι όλοι και όλοι. Πώς κάνετε έτσι. Α, νάτι. Ουφ, έφυγε κιόλας. Έφυγε κιόλας. Ναι. Για να δω. Πώς ανοίγει αυτό. Ορίστε. Ναι, εντάξει. Εντάξει, η γρατζουνιά έφυγε, η ζαλάδα μένει. Αχ, θα σας φύγει και αυτή, να είστε σίγουρος. Θέλω να φύγει τώρα. Α, μην είστε ανυπόμονος. Γιατί έχετε τόσα νεύρα. Ξέρετε πώς στεναχωρέθηκα κι εγώ με αυτή μου την απροσεξία, Η χολή μου κόπηκε, κύριε. Όταν μάλιστα έσκυψα και είδα από κάτω έναν κύριο τόσο γοητευτικό. Α, είστε μια μουσίτσα. Ναι, και εσείς δεν πάτε πίσω. Όχι, το παραδέχτηκα. Κι εγώ μουσίτσα. Αλλά ξέρετε κάτι. Τι, Δεν σας το λέω. μη μου το λέτε. Όχι, θα σας το πω. Πείτε το να τελειώνουμε. Δεν φταίτε εσείς για τη γλάστρα. Αλλά ποιος Η φταίει. τύχη μου, κυρία μου, είμαι τρομερά, αφάνταστα άτυχος. Αχ, πιο άτυχος από μένα. Εγώ δεν με ξέρετε καλά, μου φαίνεται. Όχι να το καθηθώ, αλλά νομίζω ότι στα ατυχήματα κατέχω το παγκόσμιο ρεκόρ. Σαπάτηγα. Σας έχει πέσει ποτέ γλάστρα στο κεφάλι. Όχι βέβαια. Εμένα μου πέφτουν τακτικά. Γλάστρες, κανάτες, κεραμίδια. Σκύλο σας δάκωσε. Ποτέ. Εμένα με δάκωσε. Πότε. Χθες και άπαξ της εβδομάδας τακτικά. Μα γιατί στο μάτι σας έχουν βάλει σκύλι. Μόνο οι σκύλοι είναι ένα περίεργο πράγμα. Λες και έχω πάνω μαγνήτη που τραβά όλα τα ατυχήματα. Σοπάτε. Σκεφτείτε. Αν μια κεραμίδα ξεκολλήσει πάνω σε μια στέγη Ναι. και αρχίζει και αιωρείται, θα κάθεται εκεί και θα περιμένει. Τι θα περιμένει. Θα περιμένει να περάσω εγώ από κάτω και ντάνκ να μου έρθει στο κεφάλι. Μάλιστα. Άμα ένα σταύρος αφηνιάσει ξαφνικά και αμολυθεί μέσα στους δρόμους της πόλης, θα περάσει ανάμεσα από όλους τους διαβάτες χωρίς να πειράξει κανένα. Γιατί θα ψάχνει να βρει εσάς. Ακριβώς! Με μαρκάρουν από μακριά όλα τα αφηνιασμένα τα ζώα. Μα τότε κύριε, γιατί τα βάλατε μαζί μου, Φαίνεται ότι σε όλα σας αυτά πια τα ατυχήματα θα ήταν μοιραίο και αυτό της γλάστρας. Καλά, πόνεσε όμως. Τι να κάνω, κοντζά μου γλάστρα ήταν αυτή. Μη μου το θυμίζετε, πολύ στεναχωρέθηκα, πάρα πολύ στεναχωρέθηκα. Δεν πειράζει, μωρέ, πάει, πέρασε. Α, αφού πέρασε λοιπόν και είσαστε μια χαρά, τι θα λέγατε σιγά σιγά να... Τι, βιάζεστε? Όχι. Μήπως περιμένετε κανένα? Όχι κανέναν.
Καθίστε λοιπόν λίγο να συζητήσουμε. Εξάλλου, ξέρετε κάτι. Η ώρα είναι 6 και 4. Εγώ στις 7 έχω ένα ραντεβού. Πού να πηγαίνω τώρα? Ναι, αλλά ξέρετε, κύριε. Τι έχετε δουλειά εσείς? Θέλω να ετοιμαστώ να βγω έξω. Καλά, με την ησυχία σας. Να θα καθίσω εγώ λίγο εδώ να σας περιμένω. Τι κολιτσίδα είναι αυτή. Ακούστε λίγο. Ναι. Επειδή αισθάνομαι μια υγρασία στο σακάκι μου, θα το βγάλω λίγο να στεγνώσει και μετά θα. Όχι, θα κρυώσετε. Τι κάνετε εκεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μου λέτε. Καφεδάκι κάνετε? Κάνουμε καφεδάκι, αλλά μόλις μας τελειώσε. Τα βλέπετε! Ιόδιο ζήτησα δεν έχετε. Καφεδάκι ζήτησα μόλις μας σώθηκε. Νεράκι θα σας ζητήσω και θα μου πείτε ότι στέρεψαν όλες οι βρύσες των Αθηνών. Αστείο δεν είναι? Όπως το πάρει κανείς. Εγώ έτσι τα παίρνω, κυρία μου. Όλα από την εύθυμη πλευρά τους. Ξέρετε, είμαι πολύ αισιόδοξος άνθρωπος. Μπράβο και καλά κάνετε. Βέβαια. Καθίστε, γιατί κάθεστε όρθια? Ευχαριστώ, δεν θέλω. Είμαι μια χαρά έτσι. Ναι, αλλά μου καπακώνετε την ψυχή σας πως περπατάτε. Είστε κι ανευαίσθητος. Ορίστε. Τι λέγαμε λοιπόν? Αν για τα ατυχήματα. Καλά λέει. Δεν μου λέτε, σας έχει τύχει ποτέ ναυάγιο? Όχι βέβαια. Εμένα μου τύχε. Σιδηροδρομική σύγκρουση. Τι λέτε καλέ. Εμένα μου τύχε. Αεροπορικό δυστύχημα. Μα καλέ, είστε με τα καλά σας. Όχι βέβαια. Αυτό ούτε και σε μένα έτυχε. Αλλά ελπίζω να με αξιώσει ο Θεός να το ζήσω και αυτό. Λοιπόν, σας το εύχομαι. Δεν μου λέτε, όλα αυτά τα ατυχήματα δεν σας απογοητεύουν καθόλου? Πα, καθόλου. Και είστε αισιόδοξος παρόλα αυτά. Μόνο αισιόδοξος, κύριε μου. Εγώ κάθε μέρα δίνω αγώνα με τη στραβή μου την τύχη. Και καμιά φορά σε αυτόν τον αγώνα με τη στραβή μου την τύχη κατορθώνω και την ξεστραβώνω. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Πόσο χρήματα. Κέρδη είναι. Από τι? Ατύχημα, τροχοφόρο. Γιατί σας χτύπησε αυτοκίνητο? Ναι, λιγάκι, αλλά το πλήρωσε ακριβά. 5.000 ευρώ τώρα μόλις τα πήρα από το δικηγόρο μου. Ότι φτιάξατε την τύχη σας για τα καλά, σαν να λέμε. Γι' αυτό είμαι χαρούμενος σήμερα. Με το δίκιο σας. Και ξέρετε και πού πάω? Πού πάτε? Στο κορίτσι μου. Έχετε και κορίτσι. Και γουρλίδικο κιόλας. Πώς τη γνωρίσατε? Από ένα πορτοκάλι. Από ένα πορτοκάλι. Ναι. Περπατούσε στο δρόμο, κρατούσε μια σακούλα πορτοκάλια, της πέφτει ένα. Το πατάω, γλιστράω και σπάω το πόδι μου. Και έτσι γνωριστήκατε. Έτσι, αστείο δεν είναι? Το ειδήλιο όμως, πέστε μου, το ειδήλιο που πλέχτηκε. Στο νοσοκομείο φυσικά. Ερχόταν και σας επισκεπτόταν. Πέρασα ένα μήνα εκεί πέρα μέσα, θαύμα. Μα θα είστε και τακτικός πελάτης. Είμαι πολύ δημοφιλής, ξέρετε. Νοσοκομεία, κλινικές, αστυνομικά τμήματα, νεκροταφεία, παντού. Νεράκι τελικά να πληθούμε λίγο έχουμε ή μας στέρεψε? Περάστε. Σας ευχαριστώ. Από εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μα τον Άγιο τον κλεφτό. Λάτς. Δεν μου λέτε κύριε, τελειώσατε. Μάλιστα. Άντε λοιπόν. Καλά, πώς κάνετε έτσι? Ωραία. Στέγνωσε και το σακάκι μου, γιατί ξέρετε τώρα που πάω στο κορίτσι μου θα γνωρίσω και τον πεθερό μου. Γιατί δεν το ξέρετε το πεθερό σας? Όχι, πρώτη φορά θα το γνωρίσω και θέλω να κάνω καλή εντύπωση, γιατί μου είπαν ότι είναι λίγο ζώρικος. Δεν μου λέτε? Καλός δεν είναι? Έκτακτος. Θα κάνω καλή εντύπωση, έτσι? Θα κάνετε. Καλά λέω ότι με κυνηγάει η τύχη μου αυτές τις μέρες. Ωραία που μείνει φυλάς. Τι ήταν αυτό που έπαθα εγώ σήμερα? Εγκεφαλικό θα πάθω. Και αυτός ο κύριος πρόεδρος, πόντος. Γιατί παιδάκι? Άντε κύριε πρόεδρε. Τι συνέβη? Πού να σας τα λέω. Πήγα να φτιάξω μια παλιογλάστρα σε αυτό το παράθυρο, μου γλίστρισε από τα χέρια και έπεσε στο κεφάλι ενός περαστικού. Σώπα και τι έγινε? Έβαλε τις φωνές. Αυτός ήθελε να καλέσει την αστυνομία, ανέβηκε και εδώ πάνω, το περιποιήθηκα λιγάκι και μόλις ξεκουμπίστηκε. Τι μου λες, Αφήστε κύριε πρόεδρε, τρέμω, λείπω θυμιά. Καλά που έλειπα. Αχ, ταράχτηκα. Ναι, πουλάκι μου, το βλέπω. Κάτσε. Ταράχτηκες, πουλάκι. Ταράχτηκες. Το ξέρω, ταράχτηκες. Τρέμω ακόμα, δέστε, τρέμω. Ναι, πουλάκι μου, να το. Το έφερα 3 πέτρες, 3 πέτρες, μα είναι υπέροχο, είναι αυτό που ήθελα, είμαι πολύ ευτυχισμένη, πάρα πολύ ευτυχισμένη. Χάιδεψέ με.
Αχ, τι καλός που είστε. Πώς θα σας ανταμοδώσω εγώ όλες αυτές τις χάρες. Μα είναι απλούστατο πουλάκι μου. Μη. Αμαρτία, κύριε Πρόεδρε. Μη στενοχωριέσαι, την παίρνω εγώ πάνω μου την αμαρτία. Εξάλλου, μια φορά το χρόνο τις κάνω σούμα και τις ξεφορτώνομαι. Αχ, μα είστε εσείς ένας μου. Τι είστε εσείς τέλος πάντων. Κλέφτες! Μα ποιος διάολο είναι? Λέτε να είναι αυτός ενοχλητικός πάλι. Πήγαινε να δεις, εγώ πάω να κρυφτώ. Πηγαίνετε. Κλέφτες! Τα λεφτά μου! Τα λεφτά σας και λεφτά σας. Τα λεφτά που μου κλέψετε! Εγώ σας έκλεψα εγώ λεφτά. Είχα αφήσει εδώ το σακάκι μου με τις 5.000 ευρώ. Δώστε μου τες γιατί θα γίνει μεγάλο πανηγύρι, Τι λέτε κύριε, τρελαθήκατε. Εγώ είμαι τρελός ή εσείς κάνετε την παλαβή. Κλέφτρα! Α, για προσέξτε πως μιλάτε σας παρακαλώ. Άκου θράσους, άκου ανέδεια, προσέξτε πώς μιλάτε. Τόση ώρα μιλούσαμε κυρία μου και δεν μου είπατε πώς σας λένε. Τα στοιχεία σας, πώς σας λένε. Να σας πω. Το σακάκι το βγάλατε εκεί, θυμάστε. Βεβαίως, το θυμάμαι. Ωραία. Ναι. Μετά πήγαμε μαζί μέσα, το θυμάστε. Πήγαμε μαζί μέσα, αλλά βγήκατε πρώτοι και μου τα τσιμπήσατε. Εγώ. Φυσικά, εκτός κι αν έχετε και συνεργό. Μισό λεπτό. Μια μικρή έρευνα και θα το διαπιστώσουμε. Μισό λεπτό. Εδώ. Νάτος! Για περάστε έξω, για περάστε. Φωνάζε! Δεν ξέρεις τι ξέρω, πα! Εντάξει, ξέρω. Να τα γυαλιά, γιατί φοράς γυαλιά. Τι λογαριασμό θα σου δώσω? Βεβαίως, τα χρήματα που με... Πήγε να κλείσει το παράθυρο. Το παράθυρο. Ναι, Κάτω έξω. Το παράθυρο θα μείνει ανοιχτό γιατί βγάζω τέτοια ψηρίδα που θα μαζευτεί εδώ όλη η αστυνομία Αθηνών και περιχώρων, ακούσατε. Πού Τι μπλέξαμε. ήταν αυτό που πάθαμε. Δεν τρέπεται γέρος άνθρωπος να κλέβεις. Θα σε πνίξω ρε. Αστυνομία! Αχ, μη φωνάζετε κύριε, σας παρακαλώ. Έλα εδώ βρε για να καταλάβω. Ποια είναι αυτά τα λεφτά που λες ότι έχασες? Ξέρεις πολύ καλά και πόσα λεφτά ήταν και τι ήταν. Εκτός αν δεν τα μέτρησες ακόμα. Να σας πω λίγο κύριε. Μάλιστα. Μήπως φεύγοντας από εδώ πέρα μπήκατε στο τραμ. Μπορεί να σας τα πήρανε στο δρόμο, στο λεωφορείο. Μπα εκεί κλέβετε εσείς, στο τραμ, στο λεωφορείο. Τι λες ρε, ονειρεύεσαι. Αυτό που ακούς ροποδίτη. Εγώ λοποδίτης. Εσύ βεβαίως. Ξέρεις εμένα βρε ποιος είμαι? Όχι, ποιος? Με ξέρω, εγώ είμαι άντρας. Είμαι άντρας. Ποιος, έλατε, γιατί δεν λες, γιατί δεν τα λέτε τα όνομα. Βέβαια, λένε οι λοποδίτες τα ονόματα, δεν τα λένε, Τι βέβαια. σημασία έχουν τα ονόματα? Μισό λεπτό, για να καταλάβω, τι είναι εδώ κύριε, εδώ είναι το σπίτι σας. Αχ, που μπλέξαμε. Εσείς κυρία μου τι είστε, είστε η γυναίκα του. Για να καταλάβω, είστε αντρόγυνο εσείς ή παράνομο ζευγάρι. Μήπως είσαστε σπήρα ή άγνωστοι του αστυνομικού δελτίου, Έλα εδώ βρετάκι. Άκουσε με. Όχι, δεν ακούω τα ονόματά σας. Μα τι σημασία έχει? Δεν τα λες, βέβαια, δεν τα λένε. Πώς δεν τα λένε, λοποδίτες τα ονόματα, δεν τα Θα λένε. σε πεθάνω ρε το Τι ήταν αυτό που δεν πάθαμε πεθαίνω. σήμερα. Τι ήταν αυτό που πάθαμε, κόλπος θα μου έρθει κύριε Πρόεδρε. πουλάκι μου. Δεν πεθαίνω, ρε, πώς σου λέω, εγώ το καταλαβαίνεις. Δώστε το τι ζητάει, δώστε του να παλατούμε κύριε Πρόεδρε. Ούτε, ομολόγησε, δώστε του λέει. Τι λες βρε, άτιμε, εκβιαστή. Τι πρόεδρος είστε πρόεδρος των λοποδιτών. Γρήγορα βρε, γρήγορα βρε. Δώστε του κύριε Πρόεδρε, δεν μπορώ να τον ακούω, το Δώστε σηκώθηκε. Πέτη μου. Μπέτη τι λένε, μισό λεπτό το σημειώνω. Το όνομά μου γράφει, το όνομά μου γράφει. Τι γράφεις ρε ονόματα? Γιατί να μην γράφω εσείς είστε ο κύριος πρόεδρος και αυτή είναι η κυρία Μπέτη, γιατί να μην το γράφω. Το όνομά μου λέει, το όνομά μου λέει. Μη λες βρε ονόματα, μη λες βρε ονόματα. Ψευδόνυμα είναι και αυτά, ψευδόνυμα. Έλα εδώ βρε. Για να καταλάβω, τι είναι αυτές οι 5.000 που λες ότι σου κλέψεις? Αυτά που μου έκλειψες, 5.000 ευρώ. Και πού να βρω εγώ ρε 5.000 ευρώ? Εκεί που τα έκλειψες να πάω να μου τα φέρεις, τι να σου πω εγώ. Άρε σατανά, τι μας έκανες. Μη στενοχωριάσαι πουλάκι μου, θα τον Ναι, διώξω εγώ. όχι, όχι το δαχτυλίδι. Δώσε πουλάκι μου, να τελειώνουμε με αυτόν τον δαίμονα. Έλα εδώ βρε. Όχι το δαχτυλίδι, όχι. Αν το βρε και να φύγεις από εδώ να ξαφνιστείς γρήγορα. Εξαφανίσου με αυτό εδώ. Εξαφανίσου. Δεν μου λες, κλοπημαίο είναι και αυτό. Σκάσε ρε, βούλουσε το επιτέλους, κλείσου το ρημάδι. Ωραίο δαχτυλίδι. Ωραία χαρά που θα κάνει το κορίτσι μου. Πάρτο και χαράμι να σου γίνει. Πανάθυμα και εσένα και το κορίτσι σου 10.000 βρε το πήρα τώρα. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι με αυτά τα χρήματα που είχα σκοπό να της πάρω ένα δαχτυλίδι. Χαρά που θα κάνει ο πεθερός μου. Πού να πάρω διάλογος και τον πεθερό σου ανάθυμά σου. Καλά λέω με τριγυρνάει η τύχη μου αυτές τις μέρες. Σήκω και φύγε τώρα. Μάλιστα. Πήγαινε! Καλά. Ωραία που μου Στον διάλογο! Να πας στο διάλογο! Έλα Πέτη μου τώρα που έφυγε αυτός.
Και δεν μου λες πουλάκι μου. Πες μου παιδί μου, τι προσόντα έχει αυτός ο νέος? Αχ, μπαμπά μου, όλα τα έχει. Είναι έκτακτος, συμπαθητικός, ευγενικός, περιποιητικός. Και πόσα βγάζει? Α, δεν ξέρω, μπαμπά μου, αυτά τα πράγματα δεν τα ρωτάνε. Πώς δεν τα ρωτάνε παιδί μου? Αυτά ρωτάνε ίσα ίσα πρώτα. Δεν φαντάζομαι να είναι κανένας φτωχός. Κι αν είναι, Ελάττωμα, σοβαρότατο ελάττωμα. μπαμπά, και από πότε θεωρείται ελάττωμα η φτώχεια? Από αρχαιοτά των χρόνων. Μα καλά βρε μπαμπά, εσύ τα λες αυτά, εσύ σκοτώνεσαι και τους φτωχούς και έχεις υπάρξει και πρόεδρος των φιλόπτωχων συλλόγων. Άλλο αυτό. Πώς άλλο? Άλλο είναι παιδάκι μου, εντάξει, να ελέγουμε τους φτωχούς ως εκεί μάλιστα. Αλλά όχι να τους κάνουμε και γαμπρούς. Κύριε, η κυρία είπε να μου δώσετε λεφτά να πάρω μερικά γλυκά. Τι τα θέλετε γλυκά, τι να σας? Για το γαμπρό, κύριε. Δεν αρκεί ένα καφεδάκι για το γαμπρό? Καφεζάκι, μα τι λες βρε μπαμπά, πίνει καφέ ο Αριστίδης. Τέλος πάντων, πολλές πατάλες μου κάνετε τώρα εδώ. Τι είναι αυτά, 10 κύριε, ευρώ, τι είναι αυτά, εντάξει, τι είναι αυτά. ναι. Κύριε, είπα να πάρω και πάστες και σοκολατάκια. Α, και πάστες και σοκολατάκια. Στις τσιγκουνιές σου είσαι σήμερα μπαμπά. Πολλές πατάλες, βρε παιδάκι μου, πολλές. Θέλετε τίποτα άλλο? Ναι, και μερικά λουλούδια. Ναι, εντελώς άκρη το σπίτι. Άντε, πήγαινε τώρα που θα στολιστούμε εδώ τώρα για τον γαμπρό. Ακούς εκεί. Ανδρέα! Έστειλες την Ανούλα για γλυκά. Για τον γαμπρό, έστειλα. Πρώτα λέω να του βγάλουμε ένα λικεράκι. Α, και λικέρ. Και μετά του βγάζουμε και το τσάι. Α, και τσάι και λικεράκι του Αριστεδάκι. Μα καλά λικέρ και τσάι θα βγάλουμε το Αριστίδη. Καλά, βρε Ανδρέα, ακόμα έτσι είσαι. Δεν θα ντυθείς. Γιατί τι έχω, γυμνός είμαι, ντυμένος δεν είμαι? Βάλε ένα κουστούμάκι της προκοπής. Βρέτε. Θα μπρος θα έρθει στο σπίτι μας. Άντε παρατάτε με εδώ μέσα, λέω εγώ. Σε κουράσαμε μπαμπά, μα συγχωρείς. Μα έχω τόσες ασχολίες, ρε παιδί μου. Δεν το ήξερα επειδή θα έρθει ο γαμπρός, δηλαδή να κάθομαι σταυρωμένα χέρια να περιμένω εγώ. Χαρά στις ασχολίες. Όλη μέρα με αυτόν τον έρμο τον χορό παλεύεις. Κοίτα και λίγο την οικογένειά σου. Γιατί δεν ενδιαφέρομαι για την οικογένειά μου. 100.000 πρίκα δίνω της μαερούλας, τάγκα. Δεν φτάνει αυτό, Ανδρέα, δεν φτάνει. Άλλο, πατέρας είσαι, πρέπει να ενδιαφερθείς. Πώς το λένε? Έλα βρε μαμά, μην είσαι άδικη τόσο, ενδιαφέρει τον μπαμπάς. Σπουδαίο ενδιαφέρον δείχνει. Χθες που περιμέναμε τον γαμπρό, σηκώθηκε και έφυγε. Πάλι τα ίδια, αφού στα είπα, δεν στα είπα. Χθες, Λουκία μου, είχα ένα πολύ σοβαρό ραντεβού με τον Μητροπολίτη. Τέλος πάντων. Όχι τέλος πάντων, όχι τέλος πάντων, πάλι τα ίδια θα λέμε. Εξάλλου, δεν ήρθε χθες ο γαμπρός. Α, αφού σου είπα βρε μπαμπά, τηλεφώνησε, του έτυχε μια αναποδιά. Άρα λοιπόν όλα τελειώνουν, βολεύονται. Θα έρθει σήμερα και τέλος. Αχ, τέλος πάντων, εγώ πάω να γίνω πιο όμορφη. Σε παρακαλώ μπαμπά, κοίταξε και εσύ να αλλάξεις κουστούμι. Ναι, θα βγάλω το βελούδο από την αφθαλήνια. Αχ, μπαμπά μου, σε παρακαλώ, θα έρθει γαμπρός σήμερα να με ζητήσει. Γαμπρός που το βρήκα μόνη μου. Ορίστε γλώσσα, χάλασε νεολαία, χάλασε. Χαίρετε. Χαίρετε. Γεια σας κυρία Μπέτη μας. Πώς είστε κύριε Μενέλα, Πώς να μην μέση μου. Κύριε Πρόεδρε, τα πήρα τα εισιτήρια του χορού, για κοιτάξτε. Πολύ ωραία. Η ετήσια φιλανθρωπική γιορτή υπέρ των φτωχών. Πολύ ωραία. Φυσικά σήμερα όλο το πρωί, θα μου επιτρέψετε να καθίσω, Παρακαλώ, Πέτη. Κουράζεστε κυρία Μπέτη μας, πάρα πολύ κουράζεστε. Αν ξέρατε τι δρόμους έχω κάνει όλο το απόγευμα, αν δεν το φαντάζομαι. Πολύ τρεχάρα, κύριε Μπέτη. Τι να κάνουμε, Νέλα, η Μπέτη μας είναι η ψυχή του συλλόγου μας. Έχει καθήκοντα, έχει υποχρεώσεις. Ναι, αλλά είναι και σύζυγος, να μην παραμελεί και τα συζυγικά καθήκοντα. Αμαρτάνεις, Μενέλα. Δεν μου λες Μενέλα, πώς εκφράζεσαι έτσι? Δεν είπε και τίποτε ο άνθρωπος. Ώρες κυρία Τελή με κάνει και ντρέπαμε, μα το Θεό. Απορώ μαζί του δηλαδή. Με συγχωρείτε κύριε Πρόεδρε, αλλά ξέρετε, από τότε που η Μπέτη μου έπλεξε με το σύλλογο, εγώ γυναίκα έχω και γυναίκα δεν βλέπω. Ανεβαίνω πάνω και ρωτάω, πού είναι η κυρία? Έχει συνεργασία με τον πρόεδρο κάτω. Και ξαναρωτάω, πού είναι η κυρία? Έχει συνεδρίαση με το σύλλογο. Και ξαναρωτάω, πού είναι η κυρία? Πετάχτηκε στα γραφεία του συλλόγου. Να πάρει ο διάλογος, έχει το σύζυγος μερικά δικαιώματα. Όσο να είναι, σύζυγος είναι. Έπρεπε να έχει καμιά άλλη γυναίκα, να του πω εγώ. Γίνεται και χειρότερη. Ξέρετε πού βρεθήκαμε τώρα? Να, έξω από την πόρτα σας. Βαρέθηκα να περιμένω επάνω και λέω δεν κατεβαίνω κάτω να δω να μην έχει καμιά συνεργασία με τον κύριο Πρόεδρο. Όχι, τελειώσαμε εμείς, τελειώσαμε.
Δεν μου λες, Μενέλα, έχεις τρελαθεί τελείως σήμερα, έτσι? Με συγχωρείτε, είπα κάτι τρελό. Όχι, δεν είπε και τίποτα ο άνθρωπος, τον αποπέρνεται όλη την ώρα. Τι λέτε, κυρία Τελή? Έχετε ιδέα τι γίνεται σήμερα στον κόσμο? Υπάρχει πείνα, φτώχεια, δυστυχία. Σπαράζει η ψυχή του ανθρώπου. Είναι πολύ ψυχοπονιάρα εσείς η κόσμο. Τι να γίνει, κύριε Μενέλα, αφού της αρέσει να κάνει ψυχικά. Ναι, αλλά μέχρι ενός όριου, Δεν μου λες, Μενέλα, μήπως θα σου άρεσε να έχεις καμιά άλλη γυναίκα που να της αρέσουν οι κοσμικές εμφανίσεις, χαρτιά, κουτσομπολιά, να της αρέσουν όλα αυτά τα ανούσια πράγματα? Γιατί άσχημα είναι και αυτά. Ναι, άσχημα δεν είναι, το λες γιατί δεν ξέρεις τις επιπτώσεις που έχει αυτή η κούφια, η ανούσια ζωή τόσων και τόσων γυναικών. Έχετε ιδέα τι γίνεται σήμερα στην Αθήνα? Υπάρχει μεγάλη διαφορά. Μα τι λέτε, Μπέτη μου. Φρίκι, Σόδομα και Γόμορα. Σε αυτό δεν έχετε κι άδικο. Πήρα, κυρία Τίρα. Έλα, νουλα μου να τα δω. Και πάστες και σοκολατάκια. Έλα. Πάρε, Μπέτη μου, ωραία. Ευχαριστώ πολύ, νηστεύω. Γιατί τι είναι σήμερα? Παρασκευή, κύριε Πρόεδρε. Αμάν. Πολλά. Νερό. Τι κάνεις έτσι, βράδυ? Φαίνεται ο κύριος Πρόεδρος ξεχάστηκε. Μα δεν καταλαβαίνω, ρε παιδιά, τόσο μεγάλο πρόβλημα για ένα σοκολατάκι. Η νηστεία είναι νηστεία. Νηστεύετε κι εσείς, κυρία Μπέτη μας? Εννοείται. Τετάρτη και Παρασκευή δεν το χαλάω ποτέ. Είναι κάτι που μας το έχει μάθει η μαμά από μικρά. Μανάρτες του Παρασκευιάτικα. Δεν πειράζει, κύριε Πρόεδρε, ελπίζω να σε συγχωρήσει ο Θεός. Πάμε, Μπέτη. Πάμε. Κύριε Πρόεδρε, θα μου δώσετε τα εισιτήρια να πάω να τα σφραγίσω? Ναι, βεβαίως, ορίστε. Και εκείνα τα πρακτικά που λέγαμε τα καθαρογράφησες, Μπέτη μου. Όλο το πρωί έγραφα, τσακίστηκε το χέρι μου. Θα σε ανταμείψει ο Θεός. Λοιπόν, au revoir, σας χαιρετούμε. Χαίρετε. Χαίρετε, Μανέλα, χαίρετε. Και πού είσαι? Πρέπει να είσαι πολύ περήφανος για την Μπέτη μας, γιατί είναι ένας πραγματικός άγγελος των φτωχών. Πραγματικός άγγελος των φτωχών, μόνο που αυτή έχει τον διάβολο μέσα της. Την Μπέτη. Αυτή η σιγανοπαπαδιά που μου γυρνάνε τα άντερα μόλις τη βλέπω. Κυρία Μπέτη μας, ξεχάσατε κάτι? Ναι, θα ήθελα να πω κάτι στον κύριο Πρόεδρο. Ορίστε, παρακαλώ. Μην ξεχάσετε απόψε να δείτε την εκπομπή του πατρός Αμβροσίου από την τηλεόραση, Ναι, Παρασκευή, τι θέμα έχει? Θα μιλήσει για τις 10 εντολές. Πολύ ωραία, τι ώρα είναι? Σε λίγο ξεκινάει. Ξέρετε, είναι η μόνη εκπομπή που παρακολουθώ από την τηλεόραση. Au revoir. Au revoir, τραμάρα, στα μπατζάκια σου, σιγανοπαπαδιά. Νομίζει πως θα μας τραβώσουνε κάτι τέτοια? Έλα βρε γυναίκα τώρα, σταμάτα επιτέλους. Βάλε τηλεόραση να δούμε την εκπομπή του πατρός Αμβροσίου. Αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, καλησπέρα σας. Για άλλη μια βραδιά θα σας κρατήσω συντροφιά με την ιερή εκπομπή «Αγαπάτε αλλήλους». Είναι μια εκπομπή που αναλύει όλες σας τις αμαρτίες. Αμαρτίες που δεν σβήνουν παρά μόνο με προσευχή και μετάνοια, αδερφοί μου. Όπως ξέρετε, στις μέρες μας πειρασμοί είναι πολύ. Γι' αυτό λοιπόν, αδερφοί μου, σήμερα η εκπομπή μας θα ασχοληθεί με μια από τις 10 εντολές. Την ουνυχεύσης. Οι πειρασμοί, όπως είπαμε, βρίσκονται παντού. Και από μπροστά μας και από πίσω μας. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να κλείνετε τα μάτια σας και τα αυτιά σας στις αμαρτωλές γυναίκες και τους αμαρτωλούς άντρες που σας πλανεύουν με λόγια πλάνα και χαλάτε τα σπίτια σας και τις οικογένειές σας, αδελφοί μου. Όταν λοιπόν αποφασίσετε να ενώσετε τις ζωές σας με τα ιερά δεσμά του γάμου, θα πρέπει να λέτε πάντα την αλήθεια, αδερφέ μου, στους συζύγους σας και τη σύζυγό σας. Να βασιλεύει στην ψυχή σας μόνο η αγάπη και όχι το μίσος. Γιατί, αδέρφια μου,
το μίσος και το ψέμα είναι παιδιά του σατανά και σας τραβάν καθημερινά στο βόρβορο της αμαρτίας και χαλάτε τις ψυχούλες σας, αδερφέ. Γι' αυτό λοιπόν μετάνοια και προσευχή. Ήθελα κι άλλα να πω, αλλά βλέπετε ο τηλεοπτικός χρόνος είναι αδυσόπεντος. Περνάει πολύ γρήγορα. Θα τα πούμε όμως αύριο. Τώρα λοιπόν που θα πάτε για ύπρο, πριν κοιμηθείτε, κάντε 40 προσευχές και 50 μετάνοιες, αδερφοί μου, για να συγχωρηθούν οι αμαρτίες σας. Κάντε και μια δωρεά στο κανάλι μας για να συγχωρηθούν πιο γρήγορα. Αδερφοί μου, αύριο πάλι θα τα πούμε. Καλή σας... Ο Πάτερ Αμβρόσιος, οι φτωχοί, πρέπει να είμαστε φιλάνθρωποι. Έννοια σου όμως και ξέρει αυτή που κάνει τις φιλανθρωπίες της. Πού τις κάνει? Εκεί που τα κονομάει βέβαια. Τα κονομάει Μπέτη. Ολολούσου, καμάρι και νηστεία. Προπάντων νηστεία, αλλά αρτένεται καλά εκεί που θέλει. Αρτένεται η Μπέτη. Ναι. Δεν εσχύνεσαι βρε γυναίκα, δεν τρέπεσαι. Πού τα βρίσκει, Ανδρέα, τόσα ρούσα? Πού τα βρίσκει τόσα μπιζού? Μπορείς να μου πεις? Πού ξέρω, πού να ξέρω. Όλο ευκαιρίες, όλο τυχερά και... Χθες μου έλεγε ότι βρήκε στον δρόμο ένα δαχτυλίδι αξίας. Μπορεί να το βρει και η γυναίκα, περίεργο είναι. Τι λες, Ανδρέα, τι λες? Εγώ γιατί δεν βρίσκω τίποτε στον δρόμο? Γιατί εσύ όταν περπατάς και βλέπεις ψηλά, βλέπει και λίγο χαμηλά. Τσαχλαμάρες, αλλά τέτοιος βλάκας που είναι άντρας της, καφηθείτε και τα χάφτει όλα. Τώρα τι μας ενδιαφέρει εμάς για τη Μπέτη, μπορεί να μου πεις. Πώς δεν με ενδιαφέρει, μας ενδιαφέρει και πολύ μάλιστα, αφού κατάντησε πλέον του σπιτιού μας με αυτόν τον σύλλογο, όσα για σένα, δεν βλέπω να σου κακοπέφτει κιόλας. Εμένα. Εσένα, που μόλις την βλέπεις, σου τρέχουν τα σάλια και ποιος ξέρει τι βάζεις με το νου σου. Εγώ. Ήψιστε. Μ' έχεις λοιπόν εμένα ικανό να βάλω πονηρά πράγματα στο μυαλό. Πα, πού τέτοιο πράγμα? Καλά βρε Αθεόφωνο. Μ' έχεις τόσο διεφθαρμένο με κοντζάν κόρη της Παντριάς να κάνω τέτοια πράγματα. Καλά, άντε σταμάτα τώρα. Γυναίκα αμαρτάνης. Τι θες, Ανδρέα, τι θες? Θες να σου τα ψάλω τώρα? Ή νομίζεις πως εγώ δεν βλέπω πως κάθεσαι και μου γλυκαίνεσαι με αυτή τη σιγανοπαπαδιά στην ηλικία σου? Τα είχα ο σύλλογος, τα είχα η φτωχή και ποιος ξέρει τι σκαρώνεις μαζί της τα κρυφά. Τι ακούω, ύψιστε και δεν τρελαίνομαι. Κοίτα τον Άγιο Νούφριο. Βρε γυναίκα, με αυτή την ακόλα στη γλώσσα σου. Είμαι τον Κύριε. Είσαι ικανή να μου πεις σε λίγο ότι τρέχω και σε γκαρσονιέρα. Και πού ξέρω εγώ αν δεν πας? Μάρτυρας είμαι, Κύριε. Όσοι ο μάρτυρας κατάντησα από την κακία των ανθρώπων. Μ' αυτή τη φαρμακερή του στη γλώσσα μέχρι και κλέφτη φτάσα να με πούνε. Αντρέα, εγώ κλέφτη δεν σε λέω, ούτε εχθρό σου είμαι. Άλλο με ενδιαφέρουν εμένα. Με τους εχθρούς μου είσαι κι εσύ. Όχι, έλα εδώ, μη φεύγεις. Άλλο με ενδιαφέρει εμένα σου λέω. Οι μουρνταριές. Μουρντάρης εγώ. Μπήκε ο σατανάς μέσα της, Κύριε. Τι έγινε, παπάκι, τι φωνάχεις έτσι? Τίποτα, παιδί μου, είχαμε μια συζήτηση με τον πατέρα σου. Ο Θεός να φυλάει, παιδί μου, τον άνθρωπο από το άδειο. Έλα, μπαμπά, άστα αυτά τώρα που να είναι, θα έρθει ο Αριστίδης. Το βιολί σου εσύ. Τι να κάνουμε, ο καθένας εδώ μέσα έχει το βιολί του. Μα να στάτω στα νεύρα η μάνα σου, ρε παιδάκι μου τώρα. Είναι δυνατόν εγώ, έχω διάθεση, μπορώ να δεχτώ γαμπρό εδώ τώρα. Θες να σου κάνουμε ένα καφεδάκι? Όχι, παιδί μου, φεύγω. Πάω στο σύλλογο λίγο να καλμάρουν τα νεύρα μου. Τι λες, Αντρέα, τι λες, ποιον σύλλογο? Η ώρα είναι 6, έρχεται ο άνθρωπος. Να του πείτε του νέου, αν έρθει, να με περιμένει. Δεν θα αργήσω, μη στεναχωριέσαι. Άντε καλά, βρε παπά, πήγαινε. Μην αργήσεις όμως, σε παρακαλώ. Και τώρα βρήκατε να φύγετε τώρα που θα πει ο γαμπρός. Παράτα με και εσύ με τον γαμπρό. Αμαλιά. Τι έγινε, τι έπαθα, ο κύριος θυμωμένος είναι πάλι. Πήγαινε και εσύ να κάνεις τη δουλειά σου. Κυρία Μπέτη. Κυρία Μπέτη, εδώ μας έκανε πως νηστεύει κι όμως. Σήμερα έφυγε και ψάρια και μπριζόλες. Αχ, δεν αφήνεις επιτέλους τα κουτσομπολιά. Εγώ σιγά μη θέλω να κουτσομπολέψω.
Απλά πήγα στην κουζίνα τους και είδα τα πιάτα. Άπλυτα τα έχουν ακόμα. Πήγαινε μέσα να τελειώσει τη δουλειά σου και να μην σε ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι. Έλα, Παναγία μου, τα ακούσαμε και αυτό τι με ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι. Αχ, κύριε, να σας πω κάτι, την κυρία μου να την αγελάσετε. Στην πολυκατοικία που καθόταν με τον πρώτο της άντρα, τη φωνάζανε κυρία Ασπιρίνη. Μπα, κυρία Ασπιρίνη. Ναι. Λοιπόν, θα φύγεις και επιτέλους από εδώ. Η κυρία θέλει να μάθει. Λοιπόν, στην πολυκατοικία που καθόταν με τον πρώτο της άντρα, την έπιασε με τον εραστή της. Εκείνη λοιπόν έκανε πως αυτοκτονεί με στριχνίνη. Ήρθε όμως ο γιατρός και ανακάλυψε πως ήταν ασπιρίνη. Μπα, και πού τα άμαθες εσύ όλα αυτά. Μου τα είπε η πυρήτριά τους. Το έχει σύστημα, κυρία Πέτρο, με τις ασπιρίνες. Μέρη, Μερούλα. Αριστίνη. Μέρη. Καλησπέρα σας. Μέρη, μαμά σου. Ναι. Χαίρομαι πολύ, κυρία μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνωρίζω. Κι εγώ, κύριε, κι εγώ πολύ. Θα μου επιτρέψετε να σας χαρίσω αυτά τα όμορφα λουλούδια εις ένδειξη της εκτιμήσεώς μου. Μα για μένα το είναι τα ίδια την μέρα μου. Θα μου επιτρέψετε να σας χαρίσω αυτά τα όμορφα λουλούδια δεσποινής μου. Μου φαίνεται πως τα έχεις λίγο χαμένα, Αριστίνη μου. Τα έχω λίγο χαμένα γιατί ξέρετε πρώτη φορά μπαίνω σε σπίτι σαν γαμπρός πρωτάρης, ξέρετε. Προτάρισε. Θα ερχόμουν χθες, αλλά μου έτυχαν κάποια απρόβλεπτα γεγονότα για τα οποία μπορώ να σας μιλήσω διαμακρών. Δεν πειράζει, κύριε, δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς και ο άντρας μου χθες έλειπε. Κάτι του ήρθε και έφυγε. Ναι, ξέρω, τηλεφωνήθηκα με τη Μέρη και μου είπε. Κάθισε, Αριστίνη μου, αλλά κάθισε από εδώ. Μου επιτρέπει. Μα παρακαλώ, κύριε, παρακαλώ. Αυτά. Λοιπόν, Κατά τα άλλα. πολύ καλά εσύ. Πάντως για προτάρεις θα καταφέρατε μια χαρά. Ενώ έτσι πως τα κουβεντιάσατε οι δυο σας, για μας τους γονείς δεν μένει παρά να δώσουμε τη συγκατάθεσή μας. Δώστε τη λοιπόν κυρία μου, δώστε τη. Κάτσε βραλιστίδη μου να σε γνωρίσει πρώτα η μαμά, μπορεί να έχει αντιρρήσεις. Γιατί να έχει αντιρρήσεις. Δεν το κάνω. Έχετε αντιρρήσεις, μαμά. Πώς προεξοφλείτε έτσι τη γνώμη μου. Όχι, αλλά γιατί να έχετε αντιρρήσεις. Καλός είμαι. Καλός δεν είναι. Καλός είμαι. Βλέπω, το τρακ σας έφυγε πολύ γρήγορα. Άλλες φορές μου φεύγει πολύ γρηγορότερα, κυρία μου. Ξέρετε, είμαι πολύ αισιόδοξος άνθρωπος. Είναι πολύ αισιόδοξος μαμά Αριστίνης. Αλήθεια. Εγώ, κυρία μου, ό,τι ατύχημα και να μου συμβεί, το σπίτι μου να καεί που λέει ο λόγος, την αισιοδοξία μου και το χιούμορ μου, δεν το χάνω ποτέ. Πού είναι ο μπαμπάς? Έχει πεταχτεί εδώ δίπλα, όπου να είναι θα έρθει, δεν θα αργήσει. Είμαι σίγουρος πως μόλις με δει θα ενθουσιαστεί. Λέτε. Αυτές τις μέρες είμαι σε μεγάλη φόρμα. Με κυνηγάει η τύχη μου. Του φέρνω γούρι, μαμά. Από τη μέρα που τη γνώρισα, λέτε και ξεστράβωσε η τύχη μου. Να, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Μισό λεπτό. Ορίστε. Τι όμορφο δαχτυλίδι. Κι άμα σας πω και πώς το απέκτησα, τότε θα πείτε ότι είμαι ο πιο τυχερός άνθρωπος στον κόσμο. Πώς το αποκτήσατε, πείτε μας. Από μία γλάστα που μου ήρθε εδώ στο κεφάλι, ψιλοκρεμαστά. Δεν σου είπα, βρε μαμά, που ερχόταν χθες εδώ και του πήρε τη γλάστα στο κεφάλι και αυτοί οι αποδίτες του κλέψαν τις 5.000. Και σας δώσαν το δαχτυλίδι αντί για τα χρήματα. Γι' αυτό σας λέω ότι με κυνηγάει η τύχη μου αυτές τις μέρες. Τι τυχερός είστε. Παίρνουμε ένα λικεράκι. Ένα λικεράκι. Έλα, Μερούλα μου. Λοιπόν, τι να ευχηθώ, οι ώρες οι καλές, έτσι. Όχι, σε παρακαλώ, να έρθει πρώτο ο μπαμπάς. Ο Θεός θα τα φέρει όλα βολικά. Θα τα φέρει, βεβαίως θα τα φέρει. Που λέτε λοιπόν, μόλις πέφτει η γλάστρα στο κεφάλι, βάζω τις φωνές. Και δεν μου λέτε, μεγάλη γλάστρα ήταν, μεγάλη. Με τρίο αναστήμα. Αχ, θα σε γυάλισε, βρε Αριστιδάκι μου. Καλό, όχι, είμαι συνηθισμένος σε αυτά. Ωραία, νόστιμη ιστορία πάντως. Και γίνεται νοστιμότερη στη συνέχεια. Που λέτε, αυτός δεν ήταν λοποδίτης ο κύριος. Δεν ήταν. Όχι, ούτε η κύρια ήταν κλέφτρα. Αλλά. Φαίνεται ότι ήταν παράνομο ζευγάρι. Και φαίνεται ότι ήταν σε γκαρσονιέρα κάπου εκεί πέρα. Και πού το έμαθες εσύ αυτό? Σήμερα το πρωί που σηκώθηκα, λέω δεν πάω να τα αναφέρω στην αστυνομία. Γίνεται λοιπόν μια μικρή έρευνα και τι αποκαλύπτεται. Τι? Τον πραγματικό τον λοποδίτη τον είχαν τσακώσει. Μου επιστρέφουν λοιπόν εμένα τα χρήματα, μου μένει και το δαχτυλίδι. Και δεν μου λες, Αριστίδη μου, η αστυνομία ανακάλυψε ότι αυτό το σπίτι ήταν γκαρσονιέρα. Ναι, ήταν γκαρσονιέρα κάποιου κυρίου Χατζιπαπά. Χατζιπαπά! Καλά, έτσι τον έλεγαν, Αθανάσιος Χατζιπαπάς, διευθυντής Υπουργείου. Δεν το Θανασάκη λέει! Φίλος σου είμαι! Ρε τον Θανασάκη, τον τσακώσαμε! Τον τσακώσαμε τον Θανασάκη! Ώστε συγγενής σας ο Θανασάκης, έτσι συγγενής. Ναι, είναι πρώτος εξάδερφος του ανδρός μου, αλλά καλά να πάθει.
Γιατί κι αυτό στον Άγιο Νούφριο μας παριστάνει. Γιατί υπάρχει κι άλλος Άγιος Νούφριος. Τέλος πάντων. Δεν μου λες, Φραγκιστίνη μου, ήταν μέσα ο θείος. Όχι. Φαίνεται ότι την είχε νοικιάσει την γκαρσονιέρα σε κάποιον άλλον Άγιο Νούφριο κι αυτό. Και αυτός έφερε μέσα την ερωμένη του, μια κάποια κυρία Μπέτη. Μπέτη! Λέμε. Και πώς ήταν αυτή η κυρία Μπέτη? Μια ανώστιμη, ωραία κυρία, περιποιημένη. Φορούσε ένα κόκκινο φόρεμα. Και η ηλικία? Καμιά σαρανταριά. Και δεν μου λες, Φραγκιστίνη μου, είχε και μια ελιά εδώ. Ναι, είχε μια ελιά εδώ. Γιατί την ξέρετε? Γειτόνισσα όμως είναι από πάνω κάτω. Γειτόνισσα όμως είναι. Μα εσείς μας είπατε πολύτιμα πράγματα. Βλέπω από τους συγγενείς πέσαμε στους γείτονες τώρα, όλο και σηκώνουμε. Άμα είναι έτσι να σας πω κι άλλα. Για πείτε μας. Όχι. Η αστυνομία μετά από αυτό δεν ενδιαφέρθηκε περισσότερο, οπότε μου έμεινε εμένα το δαχτυλίδι για την ψυχική οδύνη. Κι αν αυτός ο κύριος σε πετύχει πουθενά. Τι, άμα με πετύχει τι. Αυτός τώρα μερουλά με φοβάται. Μη μάθω ποια είναι η γυναίκα του και πάω και της τα μαρτυρήσω. Τι λες τώρα? Μα την καημένη και να άξερε. Θα τα μάθει, δεν θα τα μάθει. Κρύβονται αυτά τα πράγματα. Όλο και κάποιος θα βρεθεί να τα ξεφουρνήσει. Άγιε στο μπαμπάς, μισό λεπτό να πάω να τηλεφωνήσω. Παρακαλώ, είναι και ο κύριος πρόεδρος. Και δεν μου λέτε, Μάλιστα. αυτός ο κύριος που ήταν με την κυρία την Πέτη που λέγαμε στην καρσονιέρα, ναι. Τι ήταν, νεαρός ήταν? Όχι. Έτσι, πιο ηλικιωμένος ήταν. Ένας βαρύς κύριος με βαριά φωνή. Και όνομα δεν άκουσα? Όχι. Όνομα δεν άκουσα. Μόνο άκουσα που τον έλεγε κύριε Πρόεδρε. Πώς τον έλεγε? Κύριε Πρόεδρε. Έχει γούστο να πέσαμε στον πεθερό μου. Έκανε καλά από το κεφάλι μου. Τι έγινε? Καλά μου περάσει. Τι πάθαμε. Τι πάθαμε? Να σου πω, δεν ξέρω, κάτι πάθαμε, αλλά δεν ξέρω τι πάθαμε ακριβώς. Πάμε μέσα. Πάθαμε. Να έρθω να σε βοηθήσω. Κι έτσι λοιπόν όλα εντάξει. Τι έγινε? Σιγά ρε παιδί μου, θα μας πάρουν χαμπάρι. Τώρα αμάρτησες. Σιγά. Ω, τι φάτσα είσαι εσύ ρε ξάδερφε. Πώς καταφέρνεις έτσι ρε τη γυναίκα? Με το γλυκό το λόγο ρε ξάδερφε μου. Και με το λάου. Και τι θα πει λάου. Καλά δεν τα ξέρεις τώρα. Η γυναίκα στην αρχή πάντα λέει όχι, εσύ λάου. Μπορεί να αρνηθεί πάλι, εσύ λάου. Μπορεί να θυμώσει, εσύ λάου. Όπου λοιπόν? Λάου, τη φέρνεις στα νερά σου. Τι φέρνεις στα νερά σου? Έτσι. Μωρέ μολοχτός που μου είσαι, έλα Θα μας πάρουν χαμπάρι. Βρε μετά από όλα αυτά η Λουκία δεν ψηλιάστηκε τίποτα. Κάτι ψηλιάστηκε, αλλά τώρα της Λουκίας ψήλους τώρα θα λογαριάσουν. Δηλαδή. Καλά ρε ξάρε, τους έβγαλα. Εδώ προχτές ολόκληρη συνέλευση που μιλούσε για διαφθορά, για καταχρήσεις, για κλεψιές. Και τους τον πάρισα όλους. Και πώς τα κατάφερες? Με το δάκρυ ξάδερφε. Έκλαψες. Μέχρι σπαραγμού. Μέχρι που στο τέλος κλαίγαν όλοι. Μπράβο μωρέ ξάδερφε. Όχι ρε, να μιλάνε με ένα κλέφτη, αμαρτία και το Θεό. Τι λέγαμε? Λοιπόν στην καρσονιέρα δεν ξαναπάω τη γεια σου. Γιατί? Δεν ξαναπάω σου λέω γιατί δεν κόβω τις αμαρτίες. Όχι. Αλλά θα νικήσω, θα νοικιάσω δικιά μου. Καλή ιδέα. Αμάν! Τι θες εδώ, βρε? Τι θέλω, την κόρη σας. Αλλά οι συνθήκες είναι λίγο ακατάλληλες. Τι είπες, ρε? Ξέρω, ακούγεται λίγο τρομερό, αλλά εγώ είμαι ο γαμπρός. Τι έκανε, λέει? Ποιος είναι αυτός? Ξέρει ο κύριος πρόεδρος. Και δεν μου λες. Δεν μπορώ. Αυτός ρε είναι ο χθεσινός, ο Γλαστράκιας που σε έλεγα. Δεν μου λες. Δεν πιστεύω να σου ξέφυγε κάτι στη γυναίκα μου. Τώρα μου το λέτε, τώρα. Όταν πρόφτασες καλά. Πού να φανταστώ ότι είσαι ο πεθερός μου. Και τι έκανε, βρε? Μέσα. Της παρέχονται οι πρώτες βοήθειες. Αμάν, με έκαψες. Τι κάνουμε τώρα, Θανάση μου? Εσείς είστε ο κύριος Θανάσης? Ναι, γιατί? Τίποτα, έτσι ρωτάω. Άρε
Πόδαρε, πώς έμπλεξες τα πόδια μου. Είδατε. Θα σε πνίξω. Καλώς το παλικάρι μας, καλώς το παιδί μου, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθες. Α, εδώ είσαι εσύ, Εδώ είμαι, Α, Λουκία. και εσύ είσαι εδώ, Ναι, Λουκία μου, και εγώ εδώ. Όλοι εδώ είμαστε, απαρτία έχουμε. Γνωριστήκατε, μπαμπά. Ναι, γνωριστήκα. Τι να σου πω τώρα, τι να σου πω τώρα. Είναι και ξένος άνθρωπος μπροστά του. Όχι, παρακαλώ, της οικογένειας είμαι κι εγώ, ελεύθερα. Λουκία, τι συμβαίνει. Φύγε από κοντά μου. Φαρισέ, Ονούφριε. Τι λέει βρε Θανάση. Ρεζίνη μας έκανες. Λουκία, πού πας ρε Λουκία. Πάω να βρω ένα γκρεμό να πέσω. Λουκία. Ρε τραγουδπόδαρε, τι φωτιά ήταν αυτή που μ' άναψες. Τι κάνεις βρε Αντρέκη. Ας τον αυτό βρε, πάμε να βρούμε τη Λουκία. Πάμε ρε ξάδερφε, πάμε να δούμε τι έγινε η Λουκία, πάμε. Ραγδαίες εξελίξεις της καταστάσεως. Δεν μπορώ να πω, σήμερα έσπασα κάθε ρεκόρ ατυχίας. Αλλά δεν μπορεί, θα φτιάξουν τα πράγματα. Τι έγινε, γνωριστήκατε με τον πεθερό σας. Βεβαίως, βγήκαμε και παλιοί γνώριμοι. Α, πολύ ωραία. Και δεν μου λέτε που πήγαν τώρα όλοι. Πάνε να πάρουν λίγο τον αέρα τους και ελπίζω να ξανάρθουν. Να τα κοινά εισιτήρια, σφαλισμένα. Πολύ Ο ωραία. κύριος πρόεδρος. Έχει πεταχτικά που περιμένετε αν θέλετε. Ευχαριστώ. Τον κύριο πρόεδρο περιμένετε. Μάλιστα. Του συλλόγου είστε κι εσείς. Όχι. Της οικογένειας. Εσείς, Α, εγώ είμαι φίλος. φίλος. Ακούστε κύριε, συμβαίνει κάτι τρομερό ανάμεσα στον κύριο και στην κυρία Ντελή. Και πρέπει εμείς οι συγγενείς και εσείς οι φίλοι να τους βοηθήσουμε γιατί κοντεύουν να σκοτωθούν. Μα τι σημαίνει, τώρα πολύ μου μια χάρα. Τώρα μόλις έσκασε η βόμβα. Ο κύριος Ντελής έχει ερωμένη. Ωραίο και τα... Ο Ντελής Γκόμελ. Μα αυτός είναι Άγιος. Φαίνεται χάλασαν και οι Άγιοι κύριε, τι να σας πω εγώ τώρα. Εντάξει, εδώ που τα λέμε, το σήμερα είναι η μέρα. Όλοι έχουν και μία ερωμένη. Εκεί βέβαια. Άλλος Άγιος Ονούφριος αυτός. Και δεν μου λέτε, Μάλιστα, ορίστε. το έμαθε η Λουκία, Το έμαθε, φυσικά το έμαθε. Και ποιος βάκας τον ξέρασε. Εγώ, σας παρακαλώ κύριε. Χαμός θα έγινε. Αφήστε τα, μήλος έγινε, μήλος. Και ξέρουμε και ποια είναι και η λεγάμενη. Μια κάποια κυρία Μπέτη. Ξέρετε γιατί τρόμαξα λίγο. Όχι. Γιατί και τη γυναίκα μου Μπέτη τη λένε. Μπέτη τι λένε. Νόστιμο κι αυτό. Κοιτάξτε, μην ανησυχείτε. Γιατί αυτή η κυρία Μπέτη που λέμε, η ιερωμένη του κυρίου Ντελή, μένει εδώ κοντά, από πάνω. Από πάνω να η Μπέτη είναι δικιά μου. Αγία μου, κάθε λέξη που λέω σήμερα και μια ορολογιακή Θα βόμβα. θα σε πλήξω έτσι. Δεν προλαβαίνει, σήμερα έχει άλλο σειρά. Θα πλήξω εγώ εσένα, αυτή θα πλήξω. Μπέτη! Άλλος τρεχάτος δεν μπορώ να πω. Σε πολύ ωραίο σπίτι έπεσα. Για να δω τι άλλο με περιμένει εδώ πέρα. Παναγίτσα μου, εσείς εδώ. Τι κάνετε εδώ, πώς μπήκατε εδώ. Σας περίμενα, λέω δεν μπορεί όπου να είναι θα περάσει να συμπληρώσει την ωραία μας παρέα. Μα δεν μου λέτε γιατί ήρθατε εδώ πέρα. Τι γιατί ήρθα κυρία μου. Δεν σας είπα χθες ότι πάω στο κορίτσι μου να γνωρίσω και τον πεθερό μου για πρώτη φορά και λοιπά και λοιπά και λοιπά. Αχού, εδώ επρόκειτο να έρθετε. Ναι. Πω, σας παρακαλώ πολύ, τσιμουδιά στον άντρα μου για τα χθεσινά, ναι, μη μάθει τίποτα. Τώρα! Τι, του τα είπατε. Όλοι εκ των υστέρων έρχεστε και μου τα λέτε. Δεν μου λέτε πιο μπροστά τι συμβαίνει. Δεν μου λέτε, σας βρήκε ο σύζυγός σας. Όχι, ήμουν στο διπλανό σπίτι. Στο διπλανό να ξαναπάτε και να κλειδωθείτε όσο γίνεται καλύτερα. Γιατί, του τα είπατε όλα και πώς αντέδρασε. Η κατάσταση σε αυτή τη στιγμή έχει ως εξής. Η πεθερά μου πάει να αυτοκτονήσει. Ο πεθερός μου πάει να τη σώσει. Ο άντρας σας ψάχνει να σας βρει για αυτό. Και εγώ περιμένω να διεκπεραιωθούν όλα αυτά για να ζητήσω το χέρι της μερούλας. Πω, καταστροφή. Καταστροφή. Αυτά συμβαίνουν όταν γυρνάτε στις γκαρσονιέρες. Εγώ. Ποιος εγώ. Και δεν φτάνει που γυρνάτε στις γκαρσονιέρες, αλλά ρίχνετε και τις φλάστρες στα κεφάλια του κόσμου. Βρε γαϊδούρι. Γαϊδούρι, πιάσαμε την καθαρέμους. Βρε παναθεμάσαι. Βρε δεν κάνω τσακιζόσουν να ψοφολογήσεις παρά να σκουβαλήθηκες εδώ να μας τα κάνεις μαντάρα. Όλο φινέτσα και δαντέλα η κυρία Μπέτη. Πώς παναθεμάσαι ρε. Πώς. Παναγία μου, τι ευγένεια ήταν αυτή.
Ποια ευγένεια, ρε, που αν δεν πάρεις πίσω αυτά που είπες, σε βάζω χάμω και σου στρίβω το λαρί για μένα που με βλέπεις. Ακούς ρε λαποδίτη, σε ποια καρσονιέρα με είδες εμένα, Σε ποια καρσονιέρα με είδες εμένα, ρε μουλάρι. Καλά, εκεί το πάμε τώρα, κυρία Μπέντε, ότι δεν σας είδαμε δηλαδή. Εδώ είσαι εσύ, Τι έγινε, Χρυσόκη? Άσε τα γλυκόλογα και τα ξέρω όλα. Τι ξέρεις? Έχει γκόμενο τον τελή. Εγώ, τι λες καλέ, τι είπες? Αυτό πάλι σου είπα. Καλέ, ο άντρας μου τρελάθηκε. Θεέ μου, ακούς τι λέει. Δεν μου λες, παλαβός είσαι, τρελός είσαι. Αφού δεν μπορεί να είναι στα καλά του και να λέει αυτά τα πράγματα. Βοήθεια, βοήθεια. Για ποιον? Αχ, κύριε Πρόεδρε, τι να σας λέω. Τι μου είπε ο άντρας μου τώρα, κάτι το ανήκουστο. Φωνάξτε έναν γιατρό, Για ποιον, γιατί? Για τον άντρα μου. Αν σας πω τι μου είπε τώρα, τον άκουσα με τα ίδια μου τα αυτιά να λέει ότι είμαι ερωμένη σας. Σόπα! Δεν τρέπεσαι βρε Μενέλα! Εγώ! Αυτός το είπε! Εσύ βρε! Εσύ τόλμησες να θίξεις τη τιμή και την υπόλοιψή μας! Παναγία, πού πήγα και έμπλεξα εγώ σήμερα. Και το φοβερό δεν είναι αυτό, κύριε Πρόεδρε. Το τρομερό είναι ότι ο άντρας μου το πίστεψε. Μάλιστα, αυτός ο άντρας που εγώ αγάπησα και εκτίμησα είχε το θράσος να με προσβάλλει με το χειρότερο τρόπο που μπορεί να προσβάλλει κανείς μια τίμια και ενάρετη γυναίκα. Όχι, δεν μπορώ να το αντέξω εγώ αυτό το πράγμα, δεν μπορώ. Πώς μπόρεσες, Μενέλα, να ακούσεις τα λόγια ενός χοντράνθρωπου? Πώς μπόρεσες? Πώς μπόρεσες Μενέλα? Πώς μπόρεσες? Να πιστέψεις στις ασυναρτησίες αυτού εδώ του βλαμμένου και να με κατεβάσεις στο επίπεδο μιας πρόστιχης γυναίκας. Άκουσε, Πετούλα μου. Μη μ' αγγίζεις, φύγε, μακριά, ούτε να σε βλέπω, ούτε να σε ακούω. Ύστερα με αυτό το φοβερό πράγμα που μου έκανες και μάλιστα σε ξένο σπίτι. Αχ, δεν μπορώ, να τρελαθώ. Φέρτε μου τη στριχνίνη να αυτοκτονήσω. Στριχνίνη, αυτή είναι η χειρότερα που με... Εσύ. Αυτό. Ρε δεν μου φεύγεις ψέματα. Κύριε, εγώ την αλήθεια είπα, αλλά έτσι πως κάνει η κυρία, τώρα αρχίζω και αμφιβάλλω, τι να σας πω εγώ. Ακόμα του μιλάς, ντροπή σου. Τι να κάνω, ρε παιδί, τι να κάνω. Τι να κάνεις, ρε τρέχα πίσω την πέτη μας. Πέτη, πήγε. Επιτέλους, μόνη. Τι μου κάνεις ρε τραγωφόδα, ρε τι φωτιά μ' άναψες. Και εσύ τέκνον βρούτε. Εκβιαστή, ψεύτη, συκοφάντη. Σε παρακαλώ τώρα, οι δυο μας μεταξύ μας είμαστε, τώρα. Οι δυο μας δε, τέρας αποθόνιον σατανά της κολάσεως. Θα σε σκοτώσω ρε τώρα που είμαστε δυο μας, θα πεθάνεις. Τι θες εσύ εδώ? Τα είπα και στη μαμά, θα τα πω και σε σένα. Ό,τι γίνεται εσείς μεταξύ σας εμάς δεν μας αφορά. Τον Αριστίδη τον αγαπώ και θα το πάρω. Πάει η κόρη μου, την έχασα. Τη χάλασε και αυτή τα κοσμοκία, πάει η κόρη μας. Άστα, εμείς θα λογαριαστούμε μετά. Ακριβώς. Κι εγώ αυτό λέω. Άλλος λογαριασμός ο δικός σας, άλλος λογαριασμός ο δικός μας. Και επί τη ευκαιρία λαμβάνω την τιμή να ζητήσω το χέρι της Μερούλας. Μου το δίνετε ναι ή όχι? Θα σε σκοτώσω, θα σε σκοτώσω ρε. Θα σε πεθάνω ρε. Δεν μου γλυκώνεις, θα σε πεθάνω. 5 λεπτά διάλειμμα να τον ηρεμήσω λίγο, παιδιά. Εμπρός. Ξενοδοχείο είναι δοσερά Ναυρογλυφάδος. Ναι. Ποιον? Τον Αριστίδη τον ατυχή. Όχι κύριε, μας σας είπα, δεν μένει κανένας Αριστίδης εδώ. Όχι κύριε. Ούτε τον ξέρω, ούτε τον είδα. Όχι σας λέω κύριε, δεν ήρθε από εδώ. Α, εσύ τα κομμάτια σήμερα. Τι πάει αυτός, ζητάνε. Μα με πρίξε από το πρωί. Με ζαλίσανε με αυτόν. Φαίνεται θα είναι κανένας κρύος που κάνει αστεία. Να σου πω τώρα, πήγαινε πάνω στο 8, πελάτης. Το ψάρι λέει του βρωμάει. Του βρωμάει το ψάρι, το κεφάλι του πέσει τη βρωμάει. 10 ημερών είναι μόνο το ψάρι, ολόφρεσκο. Ιδιότροφος κόσμος, παιδί μου, τι να πεις. Εμπρός, μάλιστα. Τι? Όχι κύριε, σας το είπαμε. Δεν έχουμε κανέναν Αριστίδη ατυχή εδώ. Άμα πια. Πάλι αυτόν ζητάνε. Πάλι αυτό. Ρε τον άτιμο. Τέλος πάντων, πήγαινε εσύ στο 8. Μα αφού ο πελάτης ζήτησε σένα. Δεν πειράζει, πήγαινε και πες του έχουμε σηκωτάκια. Ξέρω και αυτά ολόφρεσκα. Άντε, εγώ θέλω να τον διαολοστείλω αυτόν, αλλιώς δεν θα ησυχάσω. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Είστε ξενοδόχος? Μάλιστα. Θέλω να δω τον Αριστίδη τον ατυχή.
Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Τι πάει να πει αυτό. Μα πώς σας ήρθε όλους η ιδέα ότι αυτός ο άνθρωπος μένει εδώ. Έλα, τελείωνε τώρα να μην έχουμε τάβαλα. Θέλω να δω την κόρη μου, εγώ είμαι ο πατέρας. Αυτουνού. Είπα της κοπέλας. Της κοπέλας. Ποιας κοπέλας. Τελείωνε τώρα, σου λέω. Σας παρακαλώ. Εντάξει, ξέρω. Μα σας είπα, δεν είναι εδώ, δεν ήρθε εδώ. Τον κακό σου τον καιρό. Μα σας παρακαλώ κύριε, γιατί με προσβάλλετε έτσι. Είπα δεν έχω ιδέα. Βρε, ξέρεις ποιος είμαι εγώ, σε ποιον τα πουλάς αυτά. Ανδρέας Ντελής, πρόεδρος Πανελληνίου Φιλοτόκου Ενώσεως Ιερών Ναών Πάσης Ελλάδος. Συγχαρητήρια. Χάρηκα πολύ, Αλλά ακόμα λες διεφθαρμένη που διατηρείς αυτό το άντρο της ακολασίας και φέρνουν εδώ η απαγωγή στα κορίτσια των καλών οικογενειών. Κύριε. Σας παρακαλώ, είμαι μία τίμια δεσποινής. Σου θα ακούσεις κι άλλα, σου λέω. Ρέμπελα που βρήκα σήμερα. Και θα βρεις ακόμα χειρότερο. Θα σας βάλω φωτιά, μωρέ, και θα σας τα κάψω αυτά τα άντρα της ακολασίας. Πρόσεχε γρήγορα, πάμε να δούμε όλα τα δωμάτια. Να δούμε όλα τα δωμάτια. Να τα δούμε. Γιατί να μην τα δούμε, να δείτε ότι δεν σας λέω ψέματα. Τελειώνει. Φωτεινή! Φωτεινή! Μα τι φωνάζεις έτσι. Πήγαινε τον κύριο να πάει να ψάξει, λέει, θέλει τα δωμάτια. Γιατί. Να βρει τον Αριστίδη τον ατυχή. Τι έκανε, λέει. Τελειώνει κι εσύ τώρα. Θα μου πεις τι έκανε, λέει. Πάμε, Είμαστε δεν καλά, έχω φαίνεται. Έλα να τελειώνει, πάμε. Ξενοδοχείο είναι εδώ σε ένα αυραγλυφάδες. Hello. Να τον πάρει ο διάολος, κύριε. Ναι. Τι, ναι, καλά καταλάβατε. Και εσείς που το ζητάτε, θα σας πάρει ο διάολος και εσάς. Ναι. Και μαντέψτε. Και όποιος άλλος το ζητήσει, σωστά, να τον πάρει ο διάολος και αυτόν. Στα κομμάτια. Καλημέρα σας. Εδώ μένει παρακαλώ ο κύριος Αριστίδης ο ατυχής. Αν δεν κάνω φόνο σήμερα, δεν θα κάνω ποτέ. Πώς είπατε παρακαλώ. Άντε, Χριστιανέ μου, φύγε, μη μου ανεβάζεις την πίεση. Μα συγγνώμη, σας ρώτησα αν μένει εδώ ο κύριος Αριστίδης ο ατυχής. Το άκουσα, το παράκουσα, δεν ακούω τίποτα άλλο πέρα από αυτό το όνομα. Αριστίδης ατυχής. Λοιπόν, μένει ή δεν μένει. Όχι, δεν τον ξέρω, δεν τον είδα, δεν θέλω να το μάθω. Καλά, τι φωνάζετε, τι Με πείσατε από το πρωί με αυτόν τον Αριστίδη. Αλλά κάποιο λάθος θα έγινε. Δεν μου λέτε. Κανένα άλλο ξενοδοχείο έχει εδώ. Πώς δεν έχει, πώς δεν έχει. Και από εδώ, και από εκεί, και πέρα και δόθε. Όλοι σε μένα ήρθατε. Αλλά μη συγχωρείτε. Χαίρετε. Στο διάλεξε. Λαμπρινή. Τι πάλι, τι κύριος. Τι. Θέλει να ανοίξω να μπει και στο 8. Στο 8. Έναν πελάτη έχουμε να μας το διώξει κι αυτό. Πελατεία σήμερα. Τέτοια φασαρία στο ξενοδοχείο μας πρώτη φορά. Ποιος στα κομμάτια είναι αυτός ο Αριστίδης ο ατυχής, δεν μπορώ να καταλάβω. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Μένει εδώ ο κύριος Αριστίδης ατυχής. Κοροϊδεύετε κυρία. Γιατί το λέτε αυτό. Μα μας έχουν τρελάνει με αυτόν τον ατυχή όλη μέρα σήμερα. Γιατί το ψάχνουν κι άλλοι. Κόσμος και κοσμάκης. Από το πρωί βαράν τα τηλέφωνα. Τέλος πάντων, μπορώ εγώ να τον δω. Τι να δείτε κυρία μου, τι να δείτε. Σαν πως τον είδαμε εμείς να τον δείτε κι εσείς. Το λέμε και δεν μας πιστεύουν. Να τον ένας κύριος επάνω. Ψάχνει όλα τα δωμάτια για να το βρει. Και ποιος είναι αυτός ο κύριος. Ξέρω κι εγώ κάποιος που του κλέψε λέει την κόρη. Μάλιστα, αυτός ο κύριος. Λοιπόν, εγώ θα κάτσω εδώ να τον περιμένω. Μήπως έχετε μια ασπιρίνη να μου δώσετε, παρακαλώ. Όχι, βεβαίως, και 2 και 3. 2 είναι αρκετές, ευχαριστώ. Εδώ. Αχ, σας ευχαριστώ. Εμένα με συγχωρείτε, έχουμε και δουλειές. Ναι. Να κατέβει η αδερφή μου σε λίγο. Να πάτε. Κυρία Μπέτμου, εσύ εδώ. Αχ, κύριε Πρόεδρε, δράμα, τι να σας λέω. Είπα στο Μενέλο ότι όλα αυτά που είπε ο Αριστίδης είναι ψέματα και ψάχνει να τον βρει τώρα να βεβαιωθεί. Ελάτε να καθίσουμε εδώ να Μα συζητήσουμε. μπορώ να κάτσω εγώ, πουλάκι μου, τώρα. Εγώ ψάχνω κι εγώ να βγω να βρω αυτό τον αρνητήριο. Μα και εγώ ψάχνω να τον βρω, σας λέω. Έτσι, εγώ ψάχνω να τον βρω και εσύ ψάχνει να τον βρει και η γυναίκα μου μπορεί να ηρεμήσει και ο Μενέλος ψάχνει να τον βρει. Άρε, τραγωπόδα, ρε, τι μου κάνει. Θα με χωρίσει ο Μενέλος. Και τι να σου κάνω εγώ, πουλάκι μου. Αχ, εσείς τι πάθατε, κύριε Πρόεδρε, εσείς δεν πάθατε τίποτα. Το δικό μου το δράμα είναι το φοβερό. Εγώ χωρίζω, σας λέω. Μα πώς με παρασύρατε σε εκείνη την καρσονιέρα, πώς
Πώς το κάνατε αυτό το πράγμα? Δεν σκεφτήκατε τις επιπτώσεις? Εγώ ήμουν μια τίμια και ενάρετη γυναίκα. Εγώ έχω άλλες καήλες τώρα, παιδί μου. Οι δικές μου οι καήλες είναι χειρότερες, κύριε Πρόεδρε. Τι να κάνω τώρα, ο καθένας θα κοιτάξει τις δικές του καήλες. Λοιπόν, αν με αφήσετε εκτεθειμένη σε αυτή την ιστορία, να ξέρετε θα πεθάνω. Μα τι μπορώ να σου κάνω εγώ? Τι να σας κάνω κι εγώ, πέστε μου! Θα είναι το 3ο διαζύγιο. Μα άντρας δεν στεριώνει πια δίπλα μου, κατάρα έχω. Μα τότε, πουλάκι μου, γιατί ήρθες στην καρσονιέρα? Αφού με καλέσατε, κύριε Πρόεδρε. Έτσι. Και επειδή σε κάλεσα, εσύ έτρεξες. Και τι περίμενες, δηλαδή, λιτανία θα κάναμε στον καναπέ? Ώστε έτσι λοιπόν, νομίζετε ότι εγώ σας λέω ψέματα. Σήμερα το πρωί το πήρα απόφαση. Ορίστε, εδώ την έχω τη στριχνίνη, θα αυτοκτονήσω. Στριχνίνη, άλλα θα έχουμε τώρα. Κύριε Πρόεδρε, πάμε να τον βρούμε. Αν τον βρούμε και του μιλήσετε εσείς, μπορεί να σας ακούσει. Μα τι να πρώτο κάνω με δάφτονε? Τη Λουκία να ηρεμήσω, την κόρη μου να ψάχνω, το Μενέλαο να εξηγήσω, εσένα να ικανοποιήσω. Πάμε τέλος πάντων να το βρούμε. Πάμε και σε κανένα άλλο ξενοδοχείο. Αν δεν τον βρούμε, ξαναρχόμαστε εδώ. Εντάξει, πάμε πουλάκι μου. Άρε, έχω πόδαρη, τι μου κάνεις, θα σε πιάσω, θα σε τσακίσω, θα σπάσω τα παΐδια. Καλά, σκάσε επιτέλους. Εμπρός. Μάλιστα. Τι? Πώς? Μάλιστα. Κατάλαβα. Πώς δεν κατάλαβα? Μα δεν μας το λέτε από την αρχή και μας έχουν τρελάνει σήμερα. Να. Τι έγινε, πάλι αυτόν ζητάνε, Πάλι αυτόν. Να σου πω εσένα, που παίρνεις φωτιά κατευθείαν και όποιον πάρει ο χάρας εδώ μέσα. Για κάτσε να στα πω ένα χεράκι. Κάτσε. Μα κάτσω. Στο τηλέφωνο. Ήταν ένας φίλος αυτού, του ατυχή. Και μου λέει ότι αν έρθει να μείνει στο ξενοδοχείο μας, να μην μείνει εδώ. Γιατί λέει όλο το πρωί σήμερα, τσούρμο κόσμος τρέχει στο σπίτι του και ψάχνει να τον βρει και η υπηρέτριά του τους λέει όλους ότι αυτός έχει φύγει για να έρθει να μείνει εδώ. Α, γι' αυτό μας κουβαλήθηκαν όλοι αυτοί σήμερα, Γι' αυτό. Δεν θα έρθει αυτός εδώ. Με τις κλωτσιές θα το διώξω. Να σου πω, με αυτά και με εκείνα πάει η μέρα σήμερα. Δεν κάνουμε και καμιά δουλειά. Άιντε μπράβο. Άντε πάμε. Που μπλέξαμε με αυτό είναι σήμερα. Ρε πελατεία σήμερα. Να είμαστε στο κρυσφύγετό μας. Και έτσι κανένας δεν θα μας βρει εδώ πέρα, Μερούλα μου. Ωπα, θαύμα Αριστίδη μου, θαύμα. Δεν πιστεύω να μας ανακαλύψει κανένας εδώ. Ποιος δεν μας ανακαλύψει, κανένας δεν ξέρει που ήρθαμε. Μόνο η πυρέτρια. Και αν τα πει αυτά η πυρέτρια. Μην ανησυχείς, αυτή είναι τάφος. Καλά, δεν είναι κανένας εδώ. Καλέ, ξενοδόχε! Ξενοδόχε! Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Παρακαλώ. Το ξενοδοχείο σας είναι θαυμάσιο. Έκτακτο είναι δεσποινής, έκτακτο. Μας το σύστησε ένας φίλος μας που έκανε εδώ ταξίδι του μέλιτος. Και το ίδιο θέλουμε να κάνουμε και εμείς. Ξέρετε, δεν είμαστε ακόμα παντρεμένοι. Έχουμε όμως τις άδειες του γάμου μαζί μας. Και επιθυμούμε να κάνουμε το γάμο μας σε εκείνο το έρημο ξοκλήσι. Πώς το είπαμε? Τον Άγιο Νικόλα. Ο Άγιος ο Θαλασσινός θα μας φυλάει από τις φουρτούνες. Υπάρχει παπάς εδώ κοντά? Πώς δεν υπάρχει. Και δεν μου λέτε πότε ο γάμος? Τώρα, στα γρήγορα. Μερούλα. Βιαζόμαστε, ξέρετε, δεσποινής. Υπάρχει λόγος σοβαρός. Κλεφτήκαμε, ξέρετε, κλεφτήκαμε. Τι? Κλεφτήκατε? Ναι. Μήπως είστε ο Αριστίδης ο ατυχής? Καλά, ναι, γιατί με ξέρετε. Λαμπρινή! Νάτος, αυτός είναι ο ατυχής. Ώστε εσύ είσαι. Καλώς ήρθες, Αριστιδάκο. Καλώς σας βρήκα. Όξω από εδώ! Μόνο υποδοχή. Κυρία μου, Είπα έξω από εδώ! Μισό λεπτό, κυρία μου. Για να καταλάβω δηλαδή. Αυτή η συμπεριφορά την έχετε σε όλους τους πελάτες ή ειδικά σε εμένα? Ειδικά σε σένα. Και γιατί παρακαλώ ειδικά σε μένα? Σας πείραξα, σας έκανα κάτι? Έχω προηγούμενα μαζί σου. Παναγία μου, φαίνεται δεν είμαι πολύ δημοφιλής εδώ πέρα. Δεν καταλαβαίνω, καταλαβαίνεις εσύ, Μερούλα? Για μισό λεπτό, δεσποινής. Από πού που το ξέρετε τον άντρα μου, αφού πρώτη φορά πάσει το πόδι του εδώ? Τον μάθαμε πριν μας έρθει. Παναγία μου, τι λέτε, κύριε μου, δεν καταλαβαίνω. Προηγήθηκε η φήμη μου, φαίνεται. Μας ανησύχησε, δεσποινής. Εγώ. Μας αναστάτωσε. Πότε, κυρία μου, πότε πρόλαβα? Εσύ δεν είσαι η κόρη του Τελή, Εδώ ήρθε όλος ο φακελός μας. Πού το ξέρετε εσείς, κυρία, τον παπά μου? Που το ξέρω. Εδώ ήταν πριν από λίγο.
Τι κάνουμε τώρα, Μερούλα μου, τι κάνουμε. Και ήταν πολύ θυμωμένος. Θηρίο ανήμερο. Και γιατί δεν τον εξημερώσετε λιγάκι, κυρία μου. Με το ζόρι το κρατήσαμε, τι να τον εξημερώσουμε. Έψαχνε τα δωμάτια να σας βρει. Τι κάνουμε. Για μισό λεπτό, βρε Αριστείλη μου. Για μισό λεπτό. Πιο κάτω-κάτω. Τι θα μας κάνει ο μπαμπάς μου. Εγώ σήμερα ενηλικιώνομαι. Ενηλικιώνεσαι. Τι ώρα. Στις 12. Στις 12. Τι ώρα είναι, κυρία Ξενοδόκε. Μάλιστα. 11:30. 11:30. Σε μισή ώρα δηλαδή. Σε μισή ώρα. Άντε κύριε λοιπόν, κυρία μου, κρατήστε τη λίγο μισή ώρα μέχρι να ηλικιωθεί την κοπέλα σας, παρακαλώ. Κύριε Ξενοδόκα, σας παρακαλώ βοηθήστε μας. Ξέρετε τι ποδιά έχουμε τραβήξει εμείς. Ξέρετε τι ταλαιπώρια έχουμε τραβήξει εμείς. Ακόμη και για να πάρουμε τις άδειες του γάμου. Τρελαθήκαμε. Μπαίνουμε σε ένα ταξί το πρωί, χαλάει το ταξί. Μπαίνουμε σε δεύτερο ταξί. Τρακάρει με το λεωφορείο. Φτάνουμε στην Ιερά Μητρόπολη, τα κακάρωσε ο υπεύθυνος. Κάποιος από τους δυο σας είναι κατσικοπόδαρος. Αυτό δεν το συζητάμε. Εγώ. Σας παρακαλώ κύριε Ξενοδό, βοηθήστε μας και να σας πληρώσουμε όσο. Έχω πρίκαλο, έχω ελιές, έχω λεφτά. 100.000 ευρώ. Γίνουν δικά της μόλις ενηλικιωθεί. Ελπίζω και δικά μου. Να σου πω, ρε αδερφή, δεν τα βοηθάμε όλα τα παιδιά. Τι λες, καλέ, έχουν κάνει πελάτες. Καλή τι πελάτα βρείτε, ένα ψυχικό θα κάνετε. Ναι, ρε, στο κάτω-κάτω τι έχουν κάνει, Τι κάνουμε. Τι έχουμε κάνει κύριε Ξενοδόχα. Τι κάναμε, μια το σιγά από κουκούλα, σιγά το πράγμα. Μισό λεπτό να σκεφτώ. Εντάξει. Πάω να βρω τον Παπαλέξη να δούμε τι θα μας πει. Δόξα τω Θεώ. Ο παπάς είναι μακριά. Κοπέλα μου. Όχι, δεν θα αργήσει. Καθίστε, άμα θέλετε να περιμένετε. Να περιμένω. Ωραία. Κάτσε εσύ εδώ, Μερούλα μου. Και στο μεταξύ, όλο και να ενηλικιώνεσαι, εσύ έτσι. Όλο και να ενηλικιώνεσαι. Εντάξει. Εμείς, κυρία, μπορούμε να δούμε τα δωμάτια τώρα. Και μην ανησυχείτε, δεν θα κάνουμε χρήση τώρα. Είπα, μήπως. Όχι. Μπορούμε, έτσι. Βεβαίως, από εδώ περάστε. Από εδώ, μάλιστα. Αχ, Αριστείδη μου. Μάλιστα. Φοβάμαι να καθίσω εδώ πέρα μόνη μου. Θα έρθω κι εγώ μαζί σας. Έτσι, Μερούλα. Θα τον πνίξω, σου λέω, θα τον πνίξω. Ψυχραιμία, κύριε Πρόεδρε. Μα είσαι σίγουρο ότι μπήκαν εδώ μέσα. Καλά, αφού τους είδα σας λέω, μην το συζητάτε. Τελείως. Αυτό ήταν. Θα το σφάξω. Όχι. Χρειάζεται να χειριστείτε την υπόθεση με μεγάλη ψυχραιμία. Πάρτε εσείς την κόρη σας από εδώ πέρα και αφήστε τον Άνω σε εμένα. Θα προσπαθήσω να τον πείσω και για τα άλλα. Και πώς θα τον πείσει δηλαδή. Θα μεταχειριστώ όλα τα κόλπα, ακόμα και τη στριχνίνη. Όχι τη στριχνίνη, ρε πουλάκι που με χαρίσει τα μάτια σου, να ακούω και με πιάνει κιλόπονο. Νόμιζα ότι κάποιος έρχεται. Πηγαίνετε να κρυφτείτε. Όχι, κύριε Μπέτη. Πώς από εδώ. Εσύ πώς από εδώ. Μπαμπά, τώρα θυμήθηκες ότι έχεις μπαμπά ξεπορτισμένο παιδί. Μπρος στο σπίτι γρήγορα. Στο σπίτι. Αν ευρώκε τον ερχόμενο στο σπίτι δεν θα έφευγα, μπαμπά. Εγώ από εδώ και πέρα έχω χαράξει τη ζωή μου. Τον Αριστίδη τον αγαπώ και θα τον πάρω. Κορίτσι είσαι εσύ, βρε, πώς μιλάς έτσι, εντάξει. Ό,τι είμαι για τον εαυτό μου και δεν επιτρέπω σε κανέναν να κατέβεται στις υποθέσεις της καρδιάς μου, ούτε τον ίδιο μου τον πατέρα. Έλα εδώ, βρε μιξιάρι. Πιάστε γρήγορα στο αυτοκίνητο, να σε τουλουμιάσω σπίτι γρήγορα. Αριστείλη, βοήθεια! Ωραία. Παναγία μου, τι κάνεις εσείς εδώ. Καλημέρα, κυρία Τυχή. Εγώ για σας ήρθα. Θέλω να μιλήσουμε λιγάκι. Και βρήκατε την ώρα. Δεν τα μάθατε, κυρία μου. Γάμους έχουμε, παντρευόμαστε. Μερούλα. Μερούλα. Πάει η Μερούλα. Ήρθε ο παπάς της και την πήρε τώρα με το ζόρι και την πάει στο σπίτι. Τι λέτε τώρα. Σοβαρά μιλάτε. Αλήθεια λέτε. Αλήθεια. Μερούλα. Θαύμα το δωμάτιο, κύριε μου. Να στο βγάλω και εσύ. Τι έπαθε αυτός. Τίποτα, θα του περάσει. Ήρθε ο πατέρας και πήρε την κόρη, την πάει στο σπίτι. Σχόλασε ο γάμος. Πότε πρόλαβε. Τώρα πριν από λίγο έγινε. Α, το φουκαρά. Ναι. Μα σας κλέψανε την ύφη, Τέλος. Τι να σας πω, το περίμενα ότι θα γίνει. Και πέρυσι είχα μια τέτοια ιστορία στο ξενοδοχείο μας. Βέβαια. Το γουρσούζικο το ξενοδοχείο θα διάλεγα. Ήταν δυνατόν να διαλέξω κανένα τυχερό. Καλέ, μην κάνετε έτσι, είναι μεγάλος ο Θεός. Τι κάνετε έτσι, λέει, είναι μεγάλος ο Θεός. Άρε στραβή μου τύχη, ως πότε θα με κυνηγάς. Και εδώ ακόμα στο κατόφλι του είμαι νέο. Να σας κάνω ένα καφεδάκι.
Της παρηγοριάς, Καλέ, ποιας παρηγοριάς. Τα νεύρα σας χάλια είναι. Τσίτα μου είστε. Κάντε έναν διπλό σε μεγάλη κούπα. Αμέσως. Ρε πελατεία σήμερα. Όλα τα περίμενα, αλλά ότι θα περάσω την πρώτη νύχτα του γάμου μου μονάχος, αυτό δεν το είχα φανταστεί. Εντάξει και ο παπάς. Εντάξει και ο παπάς. Ήθελε λέει να φύγει, αλλά τον κράτησα εγώ. Απόλυσέ τον. Γιατί? Σχόλασε ο γάμος, κυρία μου. Ήρθε ο πατέρας, μάζεψε την κόρη, την πάει στο σπίτι και τέλος. Μάλιστα, μάλιστα. Χαιρέτα μας τον Πλάτανο, Αυτό. Μάλιστα, το χαιρέτησα. Το φαντάστηκα ότι θα συνέβαινε κάτι τέτοιο, ξέρετε. Εσείς το φανταστήκατε. Το λάθος μου είναι ότι δεν το είχα φανταστεί εγώ. Αυτό είναι το λάθος μου. Να σας πω, κυρία μου, πηγαίνετε λίγο μέσα. Θέλω να μιλήσω με τον κύριο επιτέλους. Μάλιστα. Άντε κυρία μου, τι θέλετε να μου πείτε, μπορείτε να μου πείτε, γιατί με πιλαταίνετε τόση ώρα. Κύριε Αριστίδη μου, μην κάνετε έτσι. Έχει ο Θεός, σας λέω, να ξέρετε ότι σε αυτή τη ζωή υπάρχουν και πολύ χειρότερα. Υπάρχουν και χειρότερα. Και ποια είναι τα χειρότερα, μπορείτε να μου Τα πείτε. δικά μου βάσανα είναι τα χειρότερα, γι' αυτό θέλω να σας μιλήσω. Ναι, και βρήκατε την ώρα, τι να σας πω κι εγώ τώρα. Είμαι πολύ δυστυχισμένη. Ναι, ενώ εμένα ευτυχία τρέχει από τα μπατσάκια. Εσείς είστε νέος και θα το βολέψετε πάλι. Δεν μ' αφήνετε στην ησυχία μου, λέω εγώ. Άντε παρατήστε με. Όχου. Εσύ η Γουρσούζα. Εσύ η Γουρσούζα. Από τότε που σε γνώρισα, όλα στραβά με πάνε. Εσύ είσαι η Γουρσούζα. Λοιπόν, κύριε Αριστίδη, Μάλιστα. εγώ είμαι αυτή που θα σας βοηθήσω πάλι. Καθίστε. Αλήθεια λέτε, με ποιον τρόπο. Άντε σας παρακαλώ να χαρείτε τον πεθερό μου, να χαρείτε τον άντρα σας. Ποιον θέλετε να χαρείτε. Τον άντρα μου, τον άντρα μου. Με τον άντρα σας, ο Θεός σας του χαρίσει τον άντρα σας. Λοιπόν. Έτοιμο και το καφεδάκι. Μάλιστα. Θα θέλατε κάτι άλλο. Κάτι άλλο. Ευχαριστώ πολύ, είμαι καλά. Ευχαριστώ καλά. Ρε πελατεία σήμερα. Αχ, κύριε Αριστίδη μου, για να σας βοηθήσω εγώ, πρέπει πρώτα να με βοηθήσετε εσείς. Αλίμονο, ο άντρας μου με χωρίζει. Καλά σας κάνει. Καλά μου κάνει. Βεβαίως, να μην γυρούσατε στις γκαρσονιέρες. Μα γιατί είστε τόσο κακός, Εσείς αν θέλετε μπορείτε να με βγάλετε από αυτή τη δύσκολη θέση. Με ποιον τρόπο. Δεν είναι δύσκολο, αλλά αν τον δείτε στον δρόμο ξαφνικά και του πείτε ότι όλα αυτά που είπατε είναι ψέματα. Εγώ τέτοια πράγματα δεν κάνω. Τέρμα. Αρνείστε δηλαδή. Κομμένη σας λέω, τελείωσε. Δεν κάνω τέτοια πράγματα. Κλαίτε. Φυσικά και κλαίω. Καλά, κλάψτε. Αλίμονο, δεν μου μένει τίποτα άλλο παρά μονάχο ο θάνατος. Τι λέτε τώρα, αλλά θα έχουμε τώρα. Άντε, καθίστε λίγο, σας παρακαλώ. Όχι, τι νομίζετε, ότι μπορώ να συνεχίσω να ζω έτσι μέσα στην τροπή. Μπορείτε. Όχι, δεν μπορώ. Θα πεθάνω, θα αυτοκτονήσω και θα μείνει το κρίμα στο λαιμό σας. Και γιατί παρακαλώ θα μείνει το κρίμα στο λαιμό μου. Γιατί εσείς θα είστε η αιτία του χαμού μου. Εντάξει, χαθείτε εσείς και αναλαμβάνω εγώ την ευθύνη. Η σκιά μου όμως θα σε κυνηγάται σε κάθε σκέψη και σε κάθε βήμα σου και θα έρχεται από πάνω σου και θα σου λέει γιατί με πέθανες, γιατί με πέθανες. Κι εγώ θα απαντάω, δεν σας πέθανα εγώ, πότε σας πεθάνατε. Ακόμα και στον ύπνο σου την ώρα που κοιμάσαι θα έρχομαι και θα ταράσω τα όνειρά σου. Άντε σας παρακαλώ, με κάνετε κι αγριεύομαι, τι κατάσταση είναι αυτή. Τότε λοιπόν όλα τελείωσαν. Τι είναι αυτό. Στριχνίνι. Τετέλεστε. Τι στριχνίνι, τι τετέλεστε, τι είναι αυτά που λέει. Άντε σας Άντε σας παρακαλώ, άντε αφήστε αυτά τα πράγματα, να πεθάνετε εδώ μέσα και να βρούμε τον πελά μας. Αχ, δεν θέλετε να πεθάνω. Όχι να πεθάνετε, δεν έχω καμιά αντίρρηση, αλλά όχι εδώ. Να πάτε κάπου αλλού, στο δικό σας το σπίτι, εν πάση περιπτώσει. Πού να πάω, εγώ δεν έχω σπίτι πια. Δεν με νοιάζει να πάτε να νοικιάσετε, κυρία μου, εδώ θα πεθάνετε να βρούμε εμείς τον πελά μας. Πέρα στη σκόλα. Καλώς τον πεθερό μου. Μη με λες πεθερό μου. Καλώς τον παρολίγο πεθερό μου. Ούτε αυτό βρε. Καλά ούτε αυτό. Μπέτη μου, πήγαινες παρακαλώ εσύ, εγώ φταίω ξεπορτισμένη στο αυτοκίνητο, να πω δυο λόγια εγώ με αυτό το τραγοπόδαρο και έρχομαι. Δεν σας επιτρέπω. Σκασμό βρε. Του είπες κάτι για να πάρει πίσω τις συκοφαντίες. Του είπα, αλλά αρνείται. Αρνείται, Πήγαινε εσύ, θα τον κανονίσω εγώ. Μην αργήσετε όμως, κύριε Πρόεδρε, ναι. Πήγαινε πουλάκι μου, έρχομαι. Βρε εσύ, το ξέρεις βρε ότι έγινες η αιτία για να χωρίσει η Κερία. Εγώ έγινα έτσι. Αφού εσείς τη χωρίζετε. Εγώ. Φυσικά. Και δεν φτάνει ότι τη χωρίζετε την κυρία, αλλά χωρίζετε και εμένα. Εσένα.
Βεβαίως. Και καλά η κυρία είναι παντρεμένη και χωρίζει. Εγώ που χωρίζω χωρίς να προλάβω να παντρευτώ, τι να πω. Θέμα της σχολάς θα με σκάσα, θα με σκάσα. Το ήπιες! Το ήπιατε! Τι είχε μέσα, Το ήπιατε! τι είχε μέσα. Φωνάξτε βοήθεια, φωνάξτε! Για ποιον βρε, για ποιον. Για σας φωνάξτε! Ήπιατε τη στριχνίνη που έβαλε η κυρία για να αυτοκτονήσει! Θα σε σκοτώσω Ρε τι θα με σκοτώσεις αφού εσύ πεθαίνεις! Πεθαίνω. Βεβαίως! Πεθαίνω. Άρα και τα είπες από εδώ και από εκεί. Μου την πότισες. Εγώ στην πότισα μόνος σου την ήπιες! Αυτό είναι. Χάνω έρημο. Χάνετε! Ένα γιατρό βρε. Ένα γιατρό! Ένα γιατρό! Πεθαίνω. Τι έπαθε. Ένα γιατρό. Να το αρχίζουν οι πόνοι. Μα τι έπαθε. Ήπια τη στριχνίνη που έβαλε η κυρία εδώ για να αυτοκτονήσει! Αξιομολόγητος θα πάω. Στριχνίνη. Αχ, με έκαψες. Καλά εσάς έκαψε αυτός κάει και λέμε! Τι να κάνω. Πάω για γιατρό. Να του πάρω ένα κονιάκ. Ένα κονιάκ λέει, βρε στριχνίνη ποιο άνθρωπος τι κονιάκ μου λες! Να του κάνω χαμομήλιτο. Κάντε ένα χαμομήλι! Άρα πελατεία σήμερα. Πεθαίνω γαμπρέ μου. Γαμπρέ μου, μην με λες γαμπρέ μου, μην πεθάνεις πεθερέ μου, μην πεθάνεις πεθερέ μου. Αξιομολόγο βρε, αξιομολόγο. Ένα ξομολόγο, τι είναι, τι σημαίνει. Πεθαίνω. Πεθαίνεις. Μενέλα, πεθαίνω. Γρήγορα βρε ένα γιατρό βρε που να σας πάρω διάβολος. Όχι ο διάβολος γιατί θα πω εγώ στην κόλαση ρε. Όχι βρε χριστιανοί, όχι ο διάβολος ρε. Όχι ο διάβολος ένα γιατρό βρε γρήγορα. Μα γιατί πεθαίνει. Ήπια τη στριχνή που έβαλε η κυρία Μπέτη για να αυτοκτονήσει. Η Πέτη, και πού ήταν η Πέτη. Εδώ ήταν η Μπέτη. Και τι έκανε εδώ. Καλά τώρα για την Πέτη θα συζητάμε, εδώ πεθαίνει λέμε ο άνθρωπος. Αυτό ήταν πεθαίνω Μενέλα. Όχι Αντρέα μου, δεν πεθαίνεις. Βρε από στριχνή δεν γλίτωσε κανείς. Ένα γιατρό βρε Μενέλα να σας πάρω διάβολος. Όχι ο διάβολος εγώ. Πεθαίνω. Μενέλα, με συγχώρεσες βρε. Συγχωρεμένο. Γαμπρέ μου, εσύ με συγχώρεσες βρε. Ο Θεός να αναβάψει την ψυχή του από Αυτό έκανα. Λείπει ο γιατρός. Λείπει ο γιατρός. Μας τα ένιωσε και το χαμομήλι. Αυτό ήταν οι τελευταίες μου στιγμές. Με τιμωρεί ο Θεός. Είμαι αμαρτωλός. Αμαρτωλός είσαι, αμαρτωλός. Πεθαίνω, έκλεψα πολλά. Κλέφτης είσαι, πεθερέ μου. Γράφτε με να τα πληρώσω η γυναίκα μου, δεν μα πεθάνω. Μισό λεπτό. Ένα χαρτί έχετε και ένα στρόδι πεθερός μου θα πει τι έκλεψε. Πεθαίνω, Μενέλα, αυτό ήταν. Τι Μουδιάσα θα τα κάνει. πόδια μου. Η στριχνίνη. Μουδιάσα τα Σταμάτα βρε, πόδια μην μου. μιλάς, μπορεί να ζήσεις. Μουδιάσα τα πόδια μου. Κοίτα, δεν μπορώ να τα κουνήσω. Πεθαίνω, Μενέλα. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι. Λοιπόν, έτοιμος. Γράφτε. Παρακαλώ. Έκλεψα από το ταμείο το φτωχό βρε της ενορίας 20.000. Πω. Έκλεψα βρε από το ταμείο των απομάχων 20.000. Βακουματιές με λίγα λόγια, έτσι. Και από τον προφήτη Ζικήλ 20.000. Και τους προφήτες πεθερέ μου. Και από τον Άγιο Νούφριο βρε 20.000. Και Αγιοκτήτης πεθερέ μου. Να τα πληρώσω όλα γυναίκα μου, να τα πληρώσω όλα είμαι εκεί, αλλά είναι η τελευταία θέση μου. Ναι, αλλά εσείς φάγατε του καταπέτασμο εδώ πέρα. Γράψε το τελευταίο. Το τελευταίο είναι το χειρότερο. Η Ένωση Φιλοπτώχων Ταμείων Ελλάδος Ιερών Ναών 20.000. Μισό λεπτό να κάνω μια σούμα, μισό λεπτό. Τι σούμα, η πρίκα της Μερούλας είναι 100.000. Μα τι συμβαίνει εδώ. Πεθαίνει. Πεθαίνω μπορεί να σου πάρει, να σε πάρει. Κακούργα από σένα τα έπαθα, εσύ με έφαγες. Εγώ. Ήπια τη στριχνίνη που βάλατε εσείς στο ποτήρι για να αυτοκτονήσετε. Πεθαίνει με τα ξομολογήθηκε όλα. Τα είπα όλα κακούργα, τώρα θα πω και τα δικά σου. Και αυτή έκλεψε. Γράψτε χριστιανοί, γράψτε. Για σταθείτε. Αυτό που ήπια δεν είναι στριχνίνη. Ήταν ασπιρίνη. Από εσάς δεν ζήτησα 2 ασπιρίνες να βάλω στο νερό. Αλλά ναι βέβαια. Ασπιρίνη. Ασπιρίνη ρε.
Ναι, ασπιρίνη. Γιατί είχα τρομερό πονοκέφαλο. Και δεν έχεις σκοπό, Πετούλα μου, να αυτοκτονήσεις. Και είχα και έχω. Δεν μπορώ να ζω πια μέσα στην τροπή. Έχετε γεια. Μην τα λες αυτά, Πετή. Ασπιρίνη. Ασπιρίνη, Δηλαδή, καλά είμαι. Καλά είμαι. Δεν είμαι καλά, καλά είμαι. Καλά είμαι. Η Ανάσταση του Λαζάρου. Ναι, αλλά είπα πολλά, Τα είπα όλα. Σωτήρη, έγινα πολύ ρεζίλης. Ρε Χριστό, πολύ ρεζίλης έγινα. Ρε Γαμπρέ, έγινα πολύ ρεζίλης, βρε. Μια σελίδα γεμίσαμε, πεθερέ μου. Έλα βρε τώρα, δεν έκλεψα τίποτα ο δύστιχος. Δεν θα μου τα γυρνάς τώρα. Δεν θα μου τα γυρνάς τώρα. Γιατί ξέρεις, υπάρχει και εισαγγελέας, αναλαμβάνω εγώ. Κοίτα ρε, κάνε Γαμπρό να δεις καλό, χάλια είναι αυτά. Έτερον εκάτερον και εκτός από εισαγγελέας υπάρχει και Θεούλης. Εντάξει ρε Γαμπρέ, πώς κάνεις έτσι. Εντάξει. Αλλά κοίτα, άντε γιατί θα τα επιστρέψουμε. Αλλά υποτύπω δωρεάν, ξέρεις, τις οικογένειες τώρα. Εντάξει, αλλά θα κάνουμε και μια συμφωνία. Τι συμφωνία. Εγώ τη Μερούλα θα την αγαπώ και θα την πάρω. Παρά όλες αυτές τις κατηγορίες και τις απειλές που μου σούρατε όλοι εσείς οι μικροί φαρισαίοι. Αριστίδη μου! Αριστίδη μου! Ενηλικιώθηκα! Ενηλικιώθηκες! Άρε κατσικοπόδα ρε, τραγουδπόδα, με κατάφερες.